Μετά από ένα ταξίδι, ένας εκατομμυριούχος επιστρέφει σπίτι και βρίσκει τη μητέρα του να την παίρνουν οι αστυνομικοί με χειροπέδες. Η νύφη, ψυχρή και μεθοδική, παρουσιάζει ψευδείς γνωματεύσεις και ψευδείς κατηγορίες για να την κλείσει σε ψυχιατρίο παρά τη θέλησή της. Αλλά αυτό που φαινόταν σαν ένα ξέσπασμα της ηλικιωμένης γυναίκας αποκαλύπτει ένα δίκτυο διαφθοράς και σχεδιασμένης σκληρότητας. Αν αυτή η ιστορία σας κίνησε το ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και πείτε μας από ποια πόλη μας βλέπετε. Συνεχίζουμε. Το ψιλόβροχο του Σεπτεμβρίου έπεφτε πάνω στην Αθήνα όταν ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος αντίκρισε επιτέλους την επιβλητική σιλουέτα της έπαυλης του στην Κηφισιά. Ήταν σχεδόν 7 το απόγευμα και η χαοτική κίνηση της πόλης είχε μετατρέψει τα 20 λεπτά από το αεροδρόμιο σε σχεδόν 1 ώρα δοκιμασίας της υπομονής του, αλλά τίποτα από αυτά δεν είχε σημασία τώρα. Μετά από 15 μέρες, βυθισμένος σε στρατηγικές συσκέψεις, ατελείωτες παρουσιάσεις και εταιρικά δείπνα στην Ευρώπη, το μόνο που ήθελε ο Αλέξανδρος ήταν να αγκαλιάσει τη μητέρα του, να μυρίσει το άρωμα γιασεμιού που φορούσε πάντα και να ακούσει τη γαλήνια φωνή της να του λέει τα νέα της γειτονιάς. Το ταξίδι ήταν μια απόλυτη επιτυχία. Εκατομμύρια συμβόλαια υπογράφηκαν, διεθνείς συνεργασίες εδραιώθηκαν, η εταιρεία τεχνολογίας του έφτανε επιτέλους στο επίπεδο που ονειρευόταν για χρόνια αδιάκοπης δουλειάς. Στα 42 του χρόνια, ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος θεωρούνταν ένας από τους πιο υποσχόμενους επιχειρηματίες της Ελλάδας. Το όνομά του εμφανιζόταν σε εξειδικευμένα περιοδικά. Οι απόψεις του για την καινοτομία ήταν περιζήτητες σε συνέδρια και η περιουσία του αυξανόταν εκθετικά κάθε τρίμηνο. Αλλά τίποτα από αυτά δεν σήμαινε τόσο πολλά όσο η σιωπηλή έγκριση στα μάτια της κυρίας Ελένης, της 74χρονης μητέρας του, που πάντα πίστευε στον γιο της ακόμα και όταν όλοι οι άλλοι αμφέβαλαν. Το αυτοκίνητο τελικά πάρκαρε στο ευρύχωρο γκαράζ. Ο Αλέξανδρος ένιωσε μια τύψη όταν συνειδητοποίησε ότι το σπίτι ήταν πιο σκοτεινό από το συνηθισμένο. Η κυρία Ελένη συνήθιζε να αφήνει όλα τα φώτα αναμένα όταν ήξερε ότι επέστρεφε, ένας σιωπηλός τρόπος να πει ότι τον περίμενε. Ίσως είχε ξεχάσει, ίσως ήταν κουρασμένη. Ο Αλέξανδρος κούνησε το κεφάλι του, διώχνοντας τις αρνητικές σκέψεις. Η μητέρα του ήταν δυνατή, διαυγής, γεμάτη ζωντάνια. Ακόμα περπατούσε κάθε μέρα στο πάρκο, διατηρούσε μια αυστηρή ρουτίνα ελαφριάς άσκησης και λάτρευε να φροντίζει τον κήπο με τις ορχιδέες που καλλιεργούσε με σχεδόν μητρική αφοσίωση, αλλά κάτι δεν πήγαινε καλά. Ο Αλέξανδρος το ένιωσε τη στιγμή που άνοιξε την πλάινη πόρτα του γκαράζ και άκουσε πνιχτές φωνές να έρχονται από το κυρίω σαλόνι. Φωνές τεταμένες, επίσημες. Η καρδιά του χτύπησε δυνατά. Άφησε τη βαλίτσα του στο πάτωμα και έτρεξε στον μαρμάρινο διάδρομο. Τα βήματά του αντιχούσαν στους τοίχους που ήταν καλυμμένοι με οικογενειακούς πίνακες. Η σκηνή που αντίκρισε ήταν σαν ένας εφιάλτης που υλοποιήθηκε στην πραγματικότητα. 3 περιπολικά ήταν παρκαρισμένα μπροστά στο σπίτι. Τα κόκκινα και μπλε φώτα τους αναβόσβηναν με έναν δυσίωνο ρυθμό που μετέτρεπε την κομψή πρόσωψη σε κάτι βγαλμένο από ταινία τρόμου. 2 ένστολοι αστυνομικοί μιλούσαν χαμηλόφωνα με μια ψηλή γυναίκα με σκούρα μαλλιά πιασμένα σε έναν άψογο κότσο. Μια γυναίκα που ο Αλέξανδρος γνώριζε πολύ καλά. Η Λάρισα, η νύφη του, η σύζυγος του Μιχάλη, του μοναχογιού του, και εκεί, στο κέντρο όλης αυτής της αναστάτωσης, ήταν η κυρία Ελένη. Ο Αλέξανδρος ένιωσε τον αέρα να φεύγει από τα πνευμόνια του. Η μητέρα του, πάντα τόσο κομψή και συγκροτημένη, φορούσε ένα απλό γαλάζιο βαμβακερό φόρεμα, αυτό που κρατούσε για τις μέρες που έμενε απλώς στο σπίτι, φροντίζοντας τον κήπο. Τα γκρίζα μαλλιά της, συνήθως πιασμένα σε έναν απαλό κότσο, ήταν ελαφρώς ανακατεμένα, αλλά αυτό που ράγισε την καρδιά του Αλέξανδρου ήταν η έκφραση στο πρόσωπο της σύγχυση, φόβος, αβοηθησία. Ένας από τους αστυνομικούς κρατούσε απαλά το χέρι της κυρίας Ελένης, σαν να ετοιμαζόταν να τη συνοδεύσει κάπου. Ένας άλλος κρατούσε έναν φάκελο με έγγραφα και η Λάρισα, η νύφη του, διατηρούσε μια έκφραση προσεκτικά υπολογισμένης ανησυχίας, τα χείλη της σφιγμένα σε μια λεπτή γραμμή, τα μάτια της ελαφρώς υγρά σαν να συγκρατούσε δάκρυα. «Αλέξανδρε, τι κάνεις εδώ?»
ρώτησε με μελοδραματική φωνή όταν τον είδε να διασχίζει τον κήπο με μεγάλα βήματα. «Νόμιζα ότι θα γύριζες αύριο». «Τι συμβαίνει?» απέτησε αγνοώντας εντελώς την ερώτησή της. Η φωνή του βγήκε πιο δυνατή από ό,τι σκόπευε, φορτισμένη με πανικό και αγανάκτηση. «Γιατί υπάρχουν αστυνομικοί στο σπίτι μου, γιατί κρατάνε τη μητέρα μου». Η Λάρισα αντάλλαξε μια γρήγορη ματιά με έναν από τους αστυνομικούς πριν απαντήσει. «Πρέπει να μιλήσουμε, Αλέξανδρε. Είναι πολύ λεπτό το ζήτημα και καταλαβαίνω ότι είναι σοκ για σένα, αλλά...» «Σοκ», τη διέκοψε ο Αλέξανδρος, η φωνή του έτρεμε από συγκρατημένη οργή. «Γυρίζω από ταξίδι και βρίσκω τη μητέρα μου να της φέρονται σαν να είναι εγκληματίας. Τι στο διάολο συμβαίνει, Λάρισα? Πού είναι ο Μιχάλης?» «Ο γιος σου είναι στο σπίτι και ξεκουράζεται. Έχει περάσει μια πολύ δύσκολη περίοδο με όλα αυτά», απάντησε η Λάρισα, με εκείνο τον τόνο φωνής που ο Αλέξανδρος πάντα έβρισκε τεχνητό, σαν να είχε κάνει πρόβα κάθε λέξη πριν την προφέρει. «Και όσον αφορά τη μητέρα σου, Αλέξανδρε, ξέρω ότι αυτό θα ακουστεί σκληρό, αλλά είμαστε εδώ λόγω μιας δικαστικής εντολής. Η κυρία Ελένη πρέπει να εισαχθεί σε κλινική για το καλό της». «Να εισαχθεί», επανέλαβε ο Αλέξανδρος δύσπιστος. Το μυαλό του πάλευε να επεξεργαστεί αυτές τις λέξεις. «Να εισαχθεί πού? Γιατί? Η μητέρα μου είναι μια χαρά. Δεν έχει κανένα πρόβλημα υγείας που να δικαιολογεί». «Ακριβώς αυτό το είδος άρνησης ανησυχεί τους γιατρούς», διέκοψε απαλά η Λάρισα, και ο Αλέξανδρος ένιωσε την επιθυμία να ουρλιάξει. «Ξέρω ότι ήσουν πάντα πολύ δεμένος με την κυρία Ελένη, αλλά τα συνεχή ταξίδια σου, η απουσία σου, σε εμπόδισαν να δεις τα σημάδια. Τα επεισόδια έχουν ενταθεί τις τελευταίες εβδομάδες». «Επεισόδια», επανέλαβε ξανά ο Αλέξανδρος, νιώθοντας σαν παπαγάλος παγιδευμένος σε μια ακατανόητη επανάληψη. «Τι επεισόδια? Για τι πράγμα μιλάς?» Η Λάρισα αναστέναξε δραματικά και άνοιξε έναν φάκελο που κρατούσε. Από μέσα έβγαλε αρκετά σειραμένα έγγραφα. «Ιατρικές γνωματεύσεις, Αλέξανδρε, από 3 διαφορετικούς ψυχιάτρους. Όλοι συμφωνούν ότι η κυρία Ελένη παρουσιάζει σοβαρά ξεσπάσματα, αλλοπρόσαλη συμπεριφορά, στιγμές οξείας πνευματικής σύγχυσης. Έχει θέσει σε κίνδυνο την ίδια της την ακεραιότητα». «Αυτό είναι ψέμα», εξεράγει ο Αλέξανδρος, κάνοντας 2 βήματα μπροστά πριν ένας από τους αστυνομικούς σηκώσει το χέρι του σε μια ευγενική αλλά σταθερή χειρονομία συγκράτησης. «Η μητέρα μου είναι απόλυτα διαυγής. Μίλησα μαζί της σε βιντεοκλήση πριν από 3 μέρες και ήταν μια χαρά. Μου μίλησε για τις ορχιδέες που άνθησαν, για το βιβλίο που διαβάζει, για τη νέα συνταγή που δοκίμασε. Αυτό είναι παράλογο». Η Λάρισα διατήρησε την έκφραση της ψεύτικης συμπόνιας. «Αλέξανδρε, οι γνωματεύσεις δεν λένε ψέματα. Και μόλις επιβεβαίωσες ότι μίλησες μαζί της μόνο πριν από 3 μέρες. Έλειψες 15 μέρες. Δεν έχεις ιδέα τι συνέβη σε αυτό το διάστημα. Τα ξεσπάσματα είναι διαλείποντα. Μπορεί να φαίνεται απόλυτα φυσιολογική για ώρες και μετά, ξαφνικά, να περιέλθει σε μια επικίνδυνη κατάσταση σύγχυσης». «Αλέξανδρε, γιέ μου», η εύθραυστη φωνή της κυρίας Ελένης έσχισε τον αέρα και ένιωσε τα δάκρυα να καίνε τα μάτια του. «Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Αυτοί οι άντρες ήρθαν εδώ με χαρτιά, λέγοντας ότι πρέπει να πάω σε ένα νοσοκομείο. Αλλά δεν είμαι άρρωστη, γιέ μου. Δεν είμαι». «Το ξέρω, μαμά», είπε ο Αλέξανδρος προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή του σταθερή παρόλο που ολόκληρος ο κόσμος του κατέρεε. «Ξέρω ότι δεν είσαι κι άρρωστη. Αυτό είναι λάθος. Ένα φοβερό λάθος». «Κύριε Παπαδόπουλε», παρενέβη ένας από τους αστυνομικούς με φωνή σεβαστή αλλά αυταρχική. «Καταλαβαίνω την ανησυχία σας, αλλά έχουμε εδώ μια δικαστική εντολή που εκδόθηκε από δικαστή. Τα έγγραφα είναι εντάξει. Η ακούσια νοσηλεία ζητήθηκε από την οικογένεια με βάση ιατρικές γνωματεύσεις που πιστοποιούν την ανάγκη για άμεση θεραπεία». «Ζητήθηκε από την οικογένεια». Ο Αλέξανδρος στράφηκε προς τη Λάρισα με μια έκφραση που αναμείγνυε σοκ και οργή. «Εσύ το έκανες αυτό. Ζήτησες την εισαγωγή της μητέρας μου χωρίς να με συμβουλευτείς». «Είχα πληρεξούσιο, Αλέξανδρε», απάντησε ήρεμα η Λάρισα, και τα λόγια της ήταν σαν μαχαιριά. «Θυμάσαι εκείνα τα έγγραφα που υπέγραψες πριν από την τελευταία σου σειρά διεθνών ταξιδιών? Μου έδωσες γενικό πληρεξούσιο για να παίρνω ιατρικές και διοικητικές αποφάσεις για λογαριασμό της οικογένειας όσο έλειπες.
Απλώς χρησιμοποίησα αυτή την νόμιμη εξουσιοδότηση για να προστατεύσω την κυρία Ελένη από τον εαυτό της. Ο Αλέξανδρος ένιωσε το έδαφος να χάνεται κάτω από τα πόδια του. Το πληρεξούσιο. Ναι, θυμόταν. Η Λάρισα είχε επιμείνει ότι ήταν απαραίτητο, ένα προληπτικό μέτρο σε περίπτωση που συνέβαινε κάποια έκτακτη ανάγκη όσο βρισκόταν εκτός χώρας. Ο Μιχάλης είχε υποστηρίξει τη σύζυγό του, λέγοντας ότι είχε νόημα να υπάρχει κάποιος με εξουσία λήψης αποφάσεων εν απουσία του πατέρα του. Και ο Αλέξανδρος, πάντα απασχολημένος, πάντα εμπιστευόμενος ότι η νύφη του θα φρόντιζε καλά την οικογένεια, είχε υπογράψει χωρίς να διαβάσει όλες τις λεπτομέρειες. Πώς θα μπορούσε να φανταστεί ότι αυτά τα χαρτιά θα χρησιμοποιούνταν για κάτι τέτοιο? «Αυτό είναι χειραγώγηση», είπε. Η φωνή του βγήκε βραχνή. «Χρησιμοποίησες την εμπιστοσύνη μου εναντίον μου, εναντίον της μητέρας μου». Η Λάρισα αναστέναξε ξανά, σαν να ήταν αυτή το θύμα της κατάστασης. «Αλέξανδρε, ξέρω ότι είσαι αναστατωμένος. Ξέρω ότι είναι δύσκολο, αλλά πρέπει να καταλάβεις ότι το έκανα για το καλό όλων. Η κυρία Ελένη χρειάζεται εξειδικευμένη βοήθεια. Η κλινική όπου θα εισαχθεί είναι από τις καλύτερες της Αθήνας. Ανθρωποκεντρική θεραπεία, εξειδικευμένοι γιατροί, κάθε δυνατή άνεση. Είναι προσωρινό, μόνο μέχρι να σταθεροποιηθεί». «Δεν χρειάζεται να σταθεροποιήσει τίποτα γιατί δεν είναι άρρωστη», επέμεινε ο Αλέξανδρος, αλλά ήξερε ότι έχανε αυτή τη μάχη. Οι αστυνομικοί είχαν ήδη ελέγξει τα έγγραφα. Η δικαστική εντολή ήταν εκεί, σφραγισμένη και υπογεγραμμένη. Και η Λάρισα είχε το πληρεξούσιο. Από νομική άποψη όλα ήταν σωστά, αλλά από ηθική ανθρώπινη άποψη αυτό ήταν τερατώδες. «Κύριε Παπαδόπουλε», είπε ξανά ο αστυνομικός, αυτή τη φορά με πιο σταθερό τόνο, «πρέπει να εκτελέσουμε την εντολή. Αν προσπαθήσετε να μας εμποδίσετε, θα πρέπει να λάβουμε πιο δραστικά μέτρα. Παρακαλώ μην το κάνετε πιο δύσκολο για τη μητέρα σας από ό,τι είναι ήδη». Ο Αλέξανδρος κοίταξε την κυρία Ελένη και είδε τον φόβο στα μάτια της. Έναν φόβο που δεν είχε δει ποτέ πριν, ούτε καν όταν έχασαν τον πατριάρχη της οικογένειας χρόνια πριν. Εκείνη την εποχή η μητέρα του ήταν δυνατή, ο βράχος πάνω στον οποίο όλοι στηρίχθηκαν. Και τώρα ήταν εκεί, ευάλωτη, εξαρτημένη από αυτόν για να την προστατεύσει. Και αυτός αποτύχανε. «Θα πάω μαζί της», είπε απότομα ο Αλέξανδρος. «Αν πρόκειται να την πάρετε, θα έρθω κι εγώ». «Αυτό δεν θα είναι δυνατό σήμερα, κύριε», απάντησε ο αστυνομικός. «Η κλινική έχει αυστηρά πρωτόκολλα εισαγωγής. Θα μπορείτε να την επισκεφτείτε αύριο, μετά την αρχική περίοδο προσαρμογής». «Αρχική προσαρμογή», επανέλαβε πικρά ο Αλέξανδρος. «Μιλάτε για τη μητέρα μου σαν να είναι ζώο που εξημερώνεται. Αλέξανδρε, σε παρακαλώ». Η Λάρισα προσπάθησε να αγγίξει το χέρι του, αλλά αυτός απομακρύνθηκε απότομα. «Μην το κάνεις πιο τραυματικό για την κυρία Ελένη. Όσο περισσότερη αντίσταση προβάλλεις, τόσο χειρότερο θα είναι για εκείνη». Και αυτή ήταν η τελική κίνηση της Λάρισσας. Ήξερε ότι ο Αλέξανδρος θα έκανε τα πάντα για να γλιτώσει τη μητέρα του από περισσότερο πόνο. Χρησιμοποιούσε την αγάπη του εναντίον του. «Γιέ μου», φώναξε ξανά η κυρία Ελένη. Η φωνή της έσπασε. «Θα είμαι καλά. Απλά θέλω να ανακαλύψεις γιατί μου το κάνουν αυτό. Σε εμπιστεύομαι». Ο Αλέξανδρος αγκάλιασε τη μητέρα του, νιώθοντάς την να τρέμει στην αγκαλιά του. «Θα το διορθώσω αυτό, μαμά», της ψιθύρισε στο αυτί. «Στο υπόσχομαι. Θα σε φέρω πίσω στο σπίτι». Όταν οι αστυνομικοί χώρισαν ευγενικά την κυρία Ελένη από τον Αλέξανδρο και την οδήγησαν προς ένα από τα περιπολικά, ένιωσε κάτι μέσα του να σπάει. Παρακολούθησε αβοήθητος καθώς η μητέρα του τοποθετούνταν στο πίσω κάθισμα, η συγχυσμένη και φοβισμένη έκφρασή της ορατή μέσα από το παράθυρο. Η Λάρισα παρέμεινε εκεί, παρακολουθώντας τα πάντα με εκείνη τη μάσκα της προσεκτικά διατηρημένης ανησυχίας. «Ξέρω ότι είναι δύσκολο, Αλέξανδρε, αλλά θα δεις ότι έκανα το σωστό. Η κυρία Ελένη θα λάβει τη θεραπεία που χρειάζεται και σύντομα θα είναι πίσω, σταθεροποιημένη και υγιής». Ο Αλέξανδρος στράφηκε προς το μέρος της αργά. Η έκφρασή του πρέπει να μετέδωσε κάτι τρομερό, γιατί η Λάρισα έκανε ένα μικρό βήμα πίσω. «Αν πλήγωσες τη μητέρα μου με οποιονδήποτε τρόπο, αν αυτό είναι κάποιο είδος σκευωρίας, θα το ανακαλύψω, Λάρισα. Και όταν το ανακαλύψω, τίποτα δεν θα σε προστατεύσει από τις συνέπειες».
«Απειλές είναι αυτές, Αλέξανδρε?» ρώτησε, η φωνή της αποκτώντας μια πιο ψυχρή νότα. «Υποσχέσεις είναι», απάντησε. Τα περιπολικά έφυγαν, παίρνοντας την κυρία Ελένη μακριά από το σπίτι της, από τον κήπο με τις ορχιδέες της, από όλα όσα γνώριζε και αγαπούσε. Ο Αλέξανδρος έμεινε εκεί όρθιος, στη μέση του κήπου που η μητέρα του φρόντιζε με τόση αγάπη, νιώθοντας το ψηλόβροχο να βρέχει το πρόσωπό του. Ή μήπως ήταν δάκρυα, δεν ήξερε πια. Η Λάρισα εξαφανίστηκε μέσα στο σπίτι χωρίς να πει τίποτα άλλο και ο Αλέξανδρος, μόνος κάτω, από την αθηναϊκή ψυχάλα, ορκίστηκε στον εαυτό του ότι δεν θα ησυχάσει μέχρι να καταλάβει τι συνέβαινε και να φέρει τη μητέρα του πίσω. Λίγες ώρες αργότερα, ο Αλέξανδρος καθόταν στο γραφείο της Κατερίνας Δημητρίου, μιας καταξιωμένης δικηγόρου ειδικευμένης στο οικογενειακό δίκαιο που γνώριζε μέσω επιχειρηματικών κύκλων. Το γραφείο βρισκόταν σε ένα σύγχρονο κτίριο στη Λεωφόρο Κηφισίας, όλο γυαλί και ατσάλι, μεταδίδοντας μια αίσθηση δύναμης και αποτελεσματικότητας. Αλλά ο Αλέξανδρος δεν ένιωθε δυνατός. Ένιωθε ανήμπορος, απογοητευμένος, απελπισμένος. Η Κατερίνα ήταν μια γυναίκα γύρω στα 50, με κοντά καστανά μαλλιά και διεισδυτικά μάτια που έμοιαζαν να απορροφούν κάθε λεπτομέρεια. Άκουσε όλη την ιστορία του Αλέξανδρου χωρίς να τον διακόψει, κρατώντας περιστασιακές σημειώσεις σε ένα τάμπλετ. Όταν τελείωσε, έμεινε σιωπηλή για μια μεγάλη στιγμή, αναλύοντας τα έγγραφα που είχε φέρει ο Αλέξανδρος. Αντίγραφα του πληρεξουσίου, των ιατρικών γνωματεύσεων που είχε δείξει η Λάρισα της δικαστικής εντολής. «Αυτό είναι προβληματικό, Αλέξανδρε», είπε τελικά, η φωνή της επαγγελματική, αλλά όχι χωρίς ενσυναίσθηση. «Το πληρεξούσιο που υπέγραψες είναι πράγματι γενικό. Δίνει στην ύφη σου σημαντική εξουσία πάνω σε ιατρικές και περιουσιακές αποφάσεις για λογαριασμό σου και, κατ' επέκταση, για λογαριασμό της μητέρας σου, δεδομένου ότι εσύ είσαι ο κύριος νόμιμος υπεύθυνός της. Αλλά ποτέ δεν φαντάστηκα ότι θα το χρησιμοποιούσε για να κλείσει τη μητέρα μου σε κλινική παρά τη θέλησή της», διαμαρτυρήθηκε ο Αλέξανδρος. «Αυτό πρέπει να είναι παράνομο. Πρέπει να υπάρχει κάτι που μπορούμε να κάνουμε». Η Κατερίνα έγνεψε αργά. «Υπάρχουν ασυνέπειες εδώ που μπορούμε να διερευνήσουμε. Πρώτον, αυτές οι ιατρικές γνωματεύσεις. Θα χρειαστεί να ελέγξω την αυθεντικότητά τους, να επιβεβαιώσω αν αυτοί οι ψυχίατροι εξέτασαν πραγματικά τη μητέρα σου και αν οι διαγνώσεις έγιναν με ηθικό και επαγγελματικό τρόπο. Δεύτερον, θα αμφισβητήσουμε την αναγκαιότητα της ακούσιας νοσηλείας. Χρειαζόμαστε μια ανεξάρτητη αξιολόγηση από γιατρούς που δεν έχουν καμία σχέση με την ύφη σου ή με την κλινική όπου εισήχθη η μητέρα σου». «Πόσο καιρό θα πάρει αυτό?» ρώτησε ο Αλέξανδρος, η ανυπομονησία του φανερή στη φωνή του. «Οι ακούσιες νοσηλείες είναι ευαίσθητα ζητήματα στο ελληνικό νομικό σύστημα. Υπάρχουν εγγυήσεις για την προστασία των δικαιωμάτων των ασθενών, αλλά υπάρχει επίσης η αναγνώριση ότι σε ορισμένες περιπτώσεις η νοσηλεία είναι απαραίτητη για την ασφάλεια του ατόμου. Θα χρειαστεί να αποδείξουμε ότι αυτή δεν είναι μία από αυτές τις περιπτώσεις. Αυτό μπορεί να πάρει μέρες, ίσως και εβδομάδες». «Εβδομάδες», σχεδόν φώναξε ο Αλέξανδρος, σηκώνοντας απότομα. «Η μητέρα μου δέχεται φαρμακευτική αγωγή, είναι απομονωμένη, της φέρονται σαν να είναι τρελή. Δεν μπορούμε να περιμένουμε εβδομάδες». Η Κατερίνα σηκώθηκε επίσης, παρακάμπτοντας το γραφείο για να σταθεί πιο κοντά του. «Καταλαβαίνω την αγωνία σου, Αλέξανδρε. Θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να επιταχύνω τη διαδικασία. Αλλά πρέπει να είμαι ειλικρινής μαζί σου. Η νύφη σου έπαιξε πολύ καλά. Έχει φαινομενικά στέρεα έγγραφα, έχει το νόμιμο πληρεξούσιο και έχει μια δικαστική εντολή. Η ανατροπή αυτού απαιτεί χρόνο και στρατηγική». «Τότε ξεκίνα τώρα», είπε ο Αλέξανδρος, η φωνή του γεμάτη αποφασιστικότητα. «Δεν με νοιάζει το κόστος. Προσέλαβε όσους ειδικούς χρειάζεται. Ερεύνησε κάθε λεπτομέρεια αυτών των γνωματεύσεων. Βρες κάτι, οτιδήποτε, που να αποδεικνύει ότι αυτό είναι μια απάτη». Η Κατερίνα έγνεψε, η έκφρασή της έγινε πιο αποφασιστική. «Θα βάλω την ομάδα μου να το αναλάβει αμέσως. Αλλά, Αλέξανδρε, πρέπει να μου πεις, υπάρχει κάποιος λόγος, κάποιο κίνητρο που θα μπορούσε να έχει η νύφη σου για να το κάνει αυτό? Κάποια οικογενειακή σύγκρουση, περιουσιακά ζητήματα, οτιδήποτε που να εξηγεί γιατί θα έπαιρνε τόσο δραστικά μέτρα?» Ο Αλέξανδρος έμεινε σιωπηλός για μια στιγμή.
Το μυαλό του δούλευε γρήγορα. Η Λάρισα ήταν πάντα φιλόδοξη, αυτό το ήξερε. Προερχόταν από μια μεσοαστική οικογένεια, είχε σπουδάσει νομικά, είχε χτίσει μια αξιοπρεπή καριέρα ως εταιρική δικηγόρος πριν παντρευτεί το Μιχάλη. Αλλά μετά τον γάμο, είχε πρακτικά εγκαταλείψει το επάγγελμα, αφιερώνοντας τον εαυτό της σε αυτό που αποκαλούσε διαχείριση της οικογενειακής ζωής. Ο Αλέξανδρος πάντα το έβρισκε αυτό περίεργο. Η Λάρισα δεν φαινόταν ο τύπος της γυναίκας που θα αρκούνταν στο να είναι απλώς νοικοκυρά. «Η μητέρα μου ελέγχει ένα σημαντικό μέρος της οικογενειακής περιουσίας», είπε τελικά ο Αλέξανδρος. «Όταν πέθανε ο πατέρας μου, άφησε δομημένο ένα σύστημα στο οποίο η μητέρα μου έχει ενεργό λόγο στις αποφάσεις. Δεν είναι μόνο μετοχές και επενδύσεις, είναι ακίνητα, εταιρείες, συμμετοχές. Αν η μητέρα μου κηρυσσόταν ανίκανη, το πληρεξούσιο που έχει η Λάρισα θα της επέτρεπε να παίρνει αποφάσεις για λογαριασμό της μητέρας σου», συμπλήρωσε η Κατερίνα. Τα μάτια της έλαμψαν από κατανόηση. «Και αν η μητέρα σου είναι κλεισμένη σε κλινική, χωρίς επικοινωνία και της φέρονται ως ψυχικά ασταθή, ποιος θα αμφισβητούσε αυτές τις αποφάσεις?» «Ακριβώς», είπε ο Αλέξανδρος, νιώθοντας ναυτία, καθώς συνειδητοποιούσε την έκταση του τι συνέβαινε. «Δεν πρόκειται για ψυχική υγεία. Πρόκειται για χρήματα. Πρόκειται για εξουσία. Η Λάρισα θέλει να ελέγξει την περιουσία της οικογένειας». Η Κατερίνα επέστρεψε στην καρέκλα της και άρχισε να πληκτρολογεί γρήγορα στον υπολογιστή. «Αυτό αλλάζει τα πάντα», είπε. «Αν καταφέρουμε να αποδείξουμε ότι το κίνητρό της είναι περιουσιακό και όχι ιατρικό, έχουμε μια πολύ ισχυρότερη υπόθεση. Αλλά χρειαζόμαστε αποδείξεις. Χρειαζόμαστε κάτι συγκεκριμένο που να δείχνει ότι ενεργεί με δόλο». «Τότε θα το βρούμε», είπε ο Αλέξανδρος, η φωνή του αποκτώντας μια νότα σιδερένιας αποφασιστικότητας. «Θα ερευνήσω κάθε κίνηση της Λάρισσας, θα ανακαλύψω τι σκαρώνει και θα αποδείξω ότι όλα αυτά είναι ένα ψέμα». «Να είσαι προσεκτικός, Αλέξανδρε», προειδοποίησε η Κατερίνα. «Αν η Λάρισσα αντιληφθεί ότι ερευνάς, μπορεί να λάβει μέτρα για να καλύψει τα ίχνη της. Ή χειρότερα, μπορεί να χρησιμοποιήσει το πληρεξούσιο για να πάρει ακόμα πιο δραστικές αποφάσεις σχετικά με τη μητέρα σου». Ο Αλέξανδρος ένιωσε ένα ρίγος να διαπερνά τη σπονδυλική του στήλη. «Πιστεύεις ότι θα μπορούσε να κάνει κακό στη μητέρα μου?» «Δεν ξέρω», απάντησε ειλικρινά η Κατερίνα. «Αλλά όταν εμπλέκονται τόσα πολλά χρήματα, οι άνθρωποι είναι ικανοί για αδιανόητα πράγματα. Πρέπει να δράσουμε γρήγορα, αλλά πρέπει επίσης να δράσουμε έξυπνα». Όταν ο Αλέξανδρος έφυγε από το γραφείο της Κατερίνας, ήταν περασμένα μεσάνυχτα. Η Αθήνα, που δεν κοιμάται ποτέ εντελώς, ακόμα παλόταν από ζωή γύρω του. Φώτα νέων αντανακλούσαν στις λακκούβες που είχε αφήσει η βροχή, αυτοκίνητα περνούσαν γρήγορα από τη λεωφόρο, άνθρωποι επέστρεφαν από μπαρ και εστιατόρια. Αλλά ο Αλέξανδρος δεν έβλεπε τίποτα από αυτά. Το μυαλό του ήταν κολλημένο σε μια μοναδική εικόνα, το φοβισμένο πρόσωπο της μητέρας του καθώς την έπαιρναν. Η κυρία Ελένη, που ήταν πάντα ο βράχος του, η πηγή δύναμης και σοφίας του. Η γυναίκα που τον μεγάλωσε μόνη της αφού πέθανε ο πατέρας του, που θυσίασε τα δικά της όνειρα για να εξασφαλίσει ότι ο γιος της θα είχε όλες τις ευκαιρίες. Και τώρα την είχε απογοητεύσει. «Όχι», διόρθωσε τον εαυτό του ο Αλέξανδρος καθώς έμπαινε στο αυτοκίνητό του. Δεν είχε αποτύχει ακόμα. Αυτή ήταν μόνο η αρχή. Η Λάρισσα μπορεί να είχε κερδίσει την πρώτη μάχη, αλλά ο πόλεμος μόλις ξεκινούσε. Έβαλε μπρος τη μηχανή και άρχισε να οδηγεί στους δρόμους της Αθήνας, χωρίς συγκεκριμένο προορισμό, απλώς χρειαζόταν να κινηθεί, να σκεφτεί, να σχεδιάσει. Ο Μιχάλης. Ο γιος του ήταν το επόμενο κομμάτι αυτού του παζλ. Αν η Λάρισσα ήταν πίσω από όλα αυτά, ο Μιχάλης ήξερε. Έπρεπε να ξέρει. Ή τουλάχιστον έπρεπε να υποψιάζεται κάτι. Ο Αλέξανδρος πήρε το κινητό του και κάλεσε τον αριθμό του γιού του. Η κλήση πήγε κατευθείαν στον τηλεφωνητή. Προσπάθησε άλλες 2 φορές. Ίδιο αποτέλεσμα. Ο Μιχάλης απέφευγε τις κλήσεις του. Αυτό έλεγε πολλά. Ο Αλέξανδρος τότε αποφάσισε ότι θα επισκεπτόταν τον γιο του την επόμενη μέρα. Προσωπικά, πρόσωπο με πρόσωπο, όπου ο Μιχάλης δεν θα μπορούσε να ξεφύγει. Έπρεπε να καταλάβει τον ρόλο του γιού του σε όλη αυτή την κατάσταση. Ο Μιχάλης ήταν αδύναμος, ο Αλέξανδρος το ήξερε αυτό. Πάντα ήταν. Επηρεαζόταν εύκολα.
Ήταν ανασφαλής, αναζητούσε συνεχώς έγκριση. Ακριβώς ο τύπος του ανθρώπου που η Λάρισα θα μπορούσε να χειραγωγήσει εύκολα. Αλλά ο Μιχάλης αγαπούσε επίσης τη γιαγιά του. Από μικρός είχε έναν ιδιαίτερο δεσμό με την κυρία Ελένη. Εκείνη τον παρηγορούσε όταν άλλα αγόρια τον κορόιδευαν στο σχολείο, τον ενθάρρυνε όταν τα παρατούσε πολύ γρήγορα, τον αγκάλιαζε όταν ο Αλέξανδρος έλειπε, απασχολημένος χτίζοντας μια επιχειρηματική αυτοκρατορία. Αν ο Αλέξανδρος κατάφερνε να κάνει τον Μιχάλη να δει τι πραγματικά έκανε η Λάρισα, ίσως να κέρδιζε έναν σύμμαχο. Ή τουλάχιστον θα έβγαζε ένα εμπόδιο από τη μέση. Οι επόμενες ώρες ήταν μια ομίχλη από αιμονικές σκέψεις και στρατηγικό σχεδιασμό. Ο Αλέξανδρος έκανε μια νοερή λίστα με όλα όσα έπρεπε να κάνει. Να επισκεφθεί τον Μιχάλη, να ερευνήσει την κλινική όπου νοσηλευόταν η μητέρα του, να προσλάβει ιδιωτικούς ερευνητές για να ανακαλύψουν τα πάντα για τις πρόσφατες κινήσεις της Λάρισσας, να ελέγξει τα οικονομικά της οικογένειας για να δει αν υπήρχε ήδη κάποια ύποπτη κίνηση. Όταν τελικά έφτασε στο σπίτι, η έπαυλη ήταν σιωπηλή και σκοτεινή. Ακριβώς όπως την είχε αφήσει, αλλά τώρα φαινόταν διαφορετική. Άδεια, σαν η απουσία της κυρίας Ελένης να είχε ρουφήξει όλη τη ζωή από το μέρος. Ο Αλέξανδρος περπάτησε μέχρι το δωμάτιο της μητέρας του. Η πόρτα ήταν μισάνοιχτη. Την έσπρωξε αργά και άναψε το φως. Όλα ήταν ακριβώς όπως τα είχε αφήσει. Το κρεβάτι άψογα στρωμένο με το φλωράλ κάλυμα που λάτρευε. Τα βιβλία προσεκτικά, τακτοποιημένα στη βιβλιοθήκη. Το απαλό άρωμα γιασεμιού ακόμα να πλανάται στον αέρα. Οι φωτογραφίες στην τουαλέτα που έδειχναν δεκαετίες μιας καλοζωισμένης ζωής. Ο Αλέξανδρος κάθισε στο κρεβάτι, παίρνοντας μία από τις φωτογραφίες. Ήταν μια παλιά, ξεθοριασμένη εικόνα που έδειχνε τη νεαρή κυρία Ελένη να χαμογελά λαμπερά δίπλα στον σύζυγό της και με τον μικρό Αλέξανδρο στην αγκαλιά της. Πιο απλή εποχή. Πιο ευτυχισμένη εποχή. «Θα σε φέρω πίσω, μαμά», ψιθύρισε στο άδειο δωμάτιο. «Δεν με νοιάζει τι θα πρέπει να κάνω. Δεν με νοιάζει πόσο καιρό θα πάρει. Θα το διορθώσω αυτό». Και καθώς πλησίαζε η αυγή, ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος, ο εκατομμυριούχος επιχειρηματίας που είχε χτίσει μια αυτοκρατορία από το μηδέν, που είχε διαπραγματευτεί με διεθνείς επενδυτές και είχε κατακτήσει αγορές, βρέθηκε αντιμέτωπος με τη σημαντικότερη πρόκληση της ζωής του. Να σώσει τη μητέρα του από τα νύχια κάποιου που εμπιστευόταν σαν οικογένεια. Ο πόλεμος είχε αρχίσει. Το επόμενο πρωί ήρθε με έναν δειλό ήλιο που προσπαθούσε να διαπεράσει τον γκρίζο στρώμα των σύννεφων πάνω από την Αθήνα. Ο Αλέξανδρος δεν είχε κοιμηθεί. Είχε περάσει όλη τη νύχτα στο γραφείο του στο σπίτι, αναλύοντας οικονομικά έγγραφα, κάνοντας τηλεφωνήματα σε επαφές που θα μπορούσαν να τον βοηθήσουν, καταστρώνοντας στρατηγικές. Τα χέρια του έτρεμαν από την κούραση και την καφεΐνη, αλλά και η αποφασιστικότητά του παρέμενε ακλόνητη. Στις 7 το πρωί ήταν ήδη στο αυτοκίνητο, οδηγώντας προς το διαμέρισμα του Μιχάλη και της Λάρισσας στη Γλυφάδα. Η πρωινή κίνηση της Αθήνας ήταν ένα προβλέψιμο χάος, αλλά ο Αλέξανδρος μετά βίας το παρατηρούσε. Το μυαλό του ήταν απασχολημένο με το να κάνει πρόβα τι θα έλεγε στο γιο του. Πώς θα προσέγγιζε το θέμα χωρίς να κάνει το Μιχάλη να κλειστεί εντελώς στον εαυτό του. Πώς θα ξυπνούσε μέσα του κάποιο αίσθημα οικογενειακής αφοσίωσης που μπορεί να κοιμόταν κάτω από την επιρροή της Λάρισσας. Το κτίριο όπου έμενε ο Μιχάλης ήταν σύγχρονο, με πρόσωψη από καθρέφτη και αυστηρή ασφάλεια. Ο Αλέξανδρος ανακοίνωσε την άφιξή του στη ρεσεψιόν και μετά από λίγα λεπτά αναμονής που φάνηκαν αιώνια, έλαβε άδεια να ανέβει. Ενώ το ασανσέρ ανέβαινε σιωπηλά στον 15ο όροφο, πήρε μια βαθιά ανάσα, προσπαθώντας να ελέγξει το μείγμα οργής, απογοήτευσης και θλίψης που απειλούσε να εκραγεί. Ο Μιχάλης άνοιξε την πόρτα με μια έκφραση που ο Αλέξανδρος γνώριζε καλά. Ήταν το πρόσωπο κάποιου που θα προτιμούσε να είναι οπουδήποτε αλλού, κάνοντας οτιδήποτε άλλο. Ο γιος του ήταν 30 ετών, αλλά φαινόταν νεότερος, με λεπτά χαρακτηριστικά που είχε κληρονομήσει από τη μητέρα του, την οποία ο Αλέξανδρος είχε χάσει όταν ο Μιχάλης ήταν ακόμα παιδί. Καστανά μαλλιά αχτένιστα, μάτια με βαθιούς μαύρους κύκλους, ρούχα τσαλακωμένα σαν να είχε κοιμηθεί με αυτά. «Πατέρα», είπε απλά, χωρίς ενθουσιασμό, «δεν σε περίμενα τόσο νωρίς». «Πρέπει να σου μιλήσω»,
είπε ο Αλέξανδρος μπαίνοντας χωρίς να περιμένει πρόσκληση. «Για τη γιαγιά σου, για αυτό που έκανε η γυναίκα σου». Ο Μιχάλης έκλεισε την πόρτα αργά, αποφεύγοντας το βλέμμα του πατέρα του. «Η Λάρισα δεν είναι εδώ. Έφυγε νωρίς για να κανονίσει κάτι δουλειές». «Καλύτερα έτσι», απάντησε ο Αλέξανδρος, παρατηρώντας το διαμέρισμα. Ήταν κομψό, διακοσμημένο με ακριβό και μοντέρνο γούστο. Αλλά υπήρχε κάτι στήρο σε αυτό το περιβάλλον, σαν να μην ζούσε πραγματικά κανείς εκεί. Καμία οικογενειακή φωτογραφία στους τοίχους, καμία προσωπική πινελιά, μόνο έπιπλα σχεδιαστών και σύγχρονη τέχνη. «Μιχάλη, ξέρεις τι συμβαίνει. Η γιαγιά σου εισήχθη σε κλινική παρά τη θέλησή της χθες. Την πήραν από το σπίτι της σαν να ήταν εγκληματίας». «Πατέρα, σε παρακαλώ», είπε ο Μιχάλης με κουρασμένη φωνή, ρίχνοντας τον εαυτό του στον μπέζ δερμάτινο καναπέ. «Μην αρχίζεις. Ξέρω ότι είναι δύσκολο για σένα να το αποδεχτείς, αλλά η γιαγιά πραγματικά δεν ήταν καλά. Η Λάρισα έκανε αυτό που έπρεπε να γίνει». Ο Αλέξανδρος ένιωσε την οργή να ανεβαίνει σαν χολή στο λαιμό του. «Έκανε αυτό που έπρεπε να γίνει», επανέλαβε η φωνή του επικίνδυνα χαμηλή. «Μιχάλη, το πιστεύεις πραγματικά αυτό? Πέρασες τα τελευταία 30 χρόνια δίπλα σε αυτή τη γυναίκα. Σε μεγάλωσε όσο κι εγώ. Πραγματικά πιστεύεις ότι έχει ψυχικά ξεσπάσματα?» Ο Μιχάλης απέστρεψε το βλέμμα, τα νευρικά του δάχτυλα έπαιζαν με το ύφασμα του καναπέ. «Δεν ξέρω, πατέρα. Δεν είμαι γιατρός. Οι γνωματεύσεις λένε ναι. Η Λάρισα μου τα έδειξε όλα. 3 διαφορετικοί ψυχίατροι κατέληξαν στο ίδιο συμπέρασμα. Και δεν σου φάνηκε παράξενο που η γυναίκα σου πήγε σε 3 διαφορετικούς ψυχιάτρους χωρίς να συμβουλευτεί εσένα ή εμένα πρώτα?» πίεσε ο Αλέξανδρος καθισμένος στην πολυθρόνα απέναντι από τον γιο του. «Δεν σου φάνηκε ύποπτο ότι όλα αυτά συνέβησαν τις 2 εβδομάδες που έλειπα από τη χώρα?» Ο Μιχάλης τελικά κοίταξε τον πατέρα του και ο Αλέξανδρος είδε κάτι στα μάτια του. Φόβο. Ο γιος του φοβόταν. «Η γιαγιά είχε επεισόδια, πατέρα. Μικρά πράγματα στην αρχή. Ξεχνούσε πού έβαζε τα πράγματά της. Μπερδευόταν για το ποια μέρα ήταν. Μιλούσε μόνη της στον κήπο. Η Λάρισα ανησύχησε και θεώρησε καλύτερο να συμβουλευτεί ειδικούς. Η μητέρα σου ποτέ δεν παρουσίασε κανένα από αυτά τα συμπτώματα όταν ήμουν εδώ», αντέκρουσε ο Αλέξανδρος. «Και μίλησα μαζί της πριν από 3 μέρες σε βιντεοκλήση. Ήταν απόλυτα διαυγής, Μιχάλη. Μιλήσαμε για τα πάντα, για το βιβλίο που διαβάζει, για τις ορχιδέες, για σένα». Ο Μιχάλης σφίχτηκε ελαφρώς. «Για μένα?» «Ανησυχούσε για σένα. Είπε ότι φαινόσουν απόμακρος, λυπημένος. Ρώτησε αν όλα ήταν καλά στον γάμο σου». Μια βαριά σιωπή έπεσε ανάμεσά τους. Ο Μιχάλης σηκώθηκε απότομα και περπάτησε προς το παράθυρο, τα χέρια του χωμένα στις τσέπες, η ώμη του τεντωμένη. «Όλα είναι καλά στον γάμο μου», είπε, αλλά η φράση ακούστηκε κούφια. «Μιχάλη?» Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε επίσης, πλησιάζοντας τον γιο του με προσοχή, σαν να είχε να κάνει με ένα φοβισμένο ζώο. «Αν η Λάρισα σε πιέζει, αν σε κάνει να κάνεις πράγματα που δεν θέλεις, μπορείς να μου το πεις. Μπορώ να βοηθήσω». «Κανείς δεν με κάνει να κάνω τίποτα», απάντησε γρήγορα ο Μιχάλης αμυντικά. «Η Λάρισα είναι η γυναίκα μου. Με αγαπάει. Θέλει το καλύτερο για την οικογένεια. Θέλει το καλύτερο για την περιουσία της οικογένειας, θέλεις να πεις». Δεν μπόρεσε να συγκρατηθεί ο Αλέξανδρος. «Μιχάλη, η γιαγιά σου ελέγχει ένα σημαντικό μέρος των περιουσιακών μας στοιχείων. Αν κηρυχθεί ανίκανη, αν παραμείνει κλεισμένη, η γυναίκα σου, που έχει το γενικό πληρεξούσιο που εγώ ηλιθίως υπέγραψα, θα έχει τον έλεγχο όλων αυτών. Δεν βλέπεις τι συμβαίνει εδώ?» Ο Μιχάλης γύρισε απότομα και ο Αλέξανδρος είδε δάκρυα στα μάτια του γιού του. «Πάντα ήσουν έτσι, πατέρα. Πάντα νομίζεις ότι τα ξέρεις όλα, ότι είσαι πάνω απ' όλους. Η Λάρισα είναι η γυναίκα μου. Δεν είναι κάποιο υπολογιστικό τέρας. Προσπαθεί να βοηθήσει». «Να βοηθήσει ποιον, Μιχάλη? Η γιαγιά σου είναι σε μια ψυχιατρική κλινική τώρα. Δέχεται φαρμακευτική αγωγή. Είναι απομονωμένη, της φέρονται σαν να είναι τρελή. Πιστεύεις ότι αυτό είναι βοήθεια?» Ο Μιχάλης πέρασε τα χέρια του από το πρόσωπό του, μια χειρονομία απογοήτευσης και εξάντλησης. «Δεν ξέρω πια τι να σκεφτώ, πατέρα. Όλα είναι μπερδεμένα. Η Λάρισα μου δείχνει τις γνωματεύσεις, μου εξηγεί τα πράγματα και όλα φαίνονται να έχουν νόημα. Αλλά μετά θυμάμαι τη γιαγιά, το πώς ήταν πάντα δυνατή, διαυγής, παρούσα. Και δεν μπορώ να συμβιβάσω τις 2 εικόνες». Ο Αλέξανδρος έκανε ένα βήμα μπροστά,
βάζοντας το χέρι του στον ώμο του γιού του. «Τότε εμπιστεύσου τη μνήμη σου, Μιχάλη. Εμπιστεύσου αυτό που ξέρεις για τη γιαγιά σου. Όχι τις γνωματεύσεις που εμφανίστηκαν βολικά όταν έλειπα. Όχι τα λόγια της Λάρισσας. Αυτό που ξέρεις ότι είναι αλήθεια». Ο Μιχάλης φάνηκε έτοιμος να απαντήσει όταν η πόρτα του διαμερίσματος άνοιξε. Η Λάρισσα μπήκε, κομψή όπως πάντα, με ένα σκούρο γκρι κοστούμι που φώναζε δύναμη και έλεγχο. Σταμάτησε όταν είδε τον Αλέξανδρο, η έκφρασή της άλλαξε από έκπληξη σε κάτι πιο υπολογισμένο μέσα σε δευτερόλεπτα. «Αλέξανδρε», είπε με ουδέτερη φωνή, «δεν περίμενα να σε βρω εδώ». «Μιλούσα με το γιο μου», απάντησε ψυχρά ο Αλέξανδρος, «για τη γιαγιά του, για όλη αυτή την κατάσταση». Η Λάρισσα άφησε την τσάντα της σε ένα τραπεζάκι κοντά στην πόρτα, οι κινήσεις της σκόπιμα ήρεμες. «Το φαντάζομαι». Και φαντάζομαι επίσης ότι προσπαθείς να φυτέψεις αμφιβολίες στο μυαλό του Μιχάλη. Δεν χρειάζεται να φυτέψω αμφιβολίες. Οι αμφιβολίες υπάρχουν ήδη. Οποιοσδήποτε με ελάχιστη λογική θα έβλεπε ότι κάτι πάει πολύ στραβά σε όλη αυτή την ιστορία. Η Λάρισσα αναστέναξε, σαν να είχε να κάνει με ένα πεισματάρικο παιδί. «Αλέξανδρε, ξέρω ότι υποφέρεις. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να αποδεχτείς ότι η κυρία Ελένη χρειάζεται εξειδικευμένη βοήθεια. Αλλά το να επιτίθεσαι σε μένα δεν θα αλλάξει τα γεγονότα. Οι ιατρικές γνωματεύσεις είναι αληθινές. Η δικαστική εντολή είναι έγκυρη. Και έκανα αυτό που θα έκανε κάθε υπεύθυνο άτομο στις ίδιες συνθήκες. Χρησιμοποίησες ένα πληρεξούσιο που υπέγραψα εμπιστευόμενος σε σένα για να κλείσεις τη μητέρα μου σε κλινική παρά τη θέλησή της», είπε ο Αλέξανδρος, κάθε λέξη βαριά από κατηγορία. «Αυτό δεν είναι υπευθυνότητα. Είναι προδοσία». Τα μάτια της Λάρισσας έλαμψαν με κάτι που θα μπορούσε να είναι οργή ή ικανοποίηση. Ο Αλέξανδρος δεν ήταν σίγουρος. Προδοσία θα ήταν να αφήσω την κυρία Ελένη σε μια επιδεινούμενη ψυχική κατάσταση χωρίς να αναζητήσω ιατρική βοήθεια. Προδοσία θα ήταν να αγνοήσω τα συμπτώματα λόγω υπερηφάνειας ή άρνησης. Ενήργησα σκεπτόμενη την ευημερία της. «Καλύτερα να φύγεις, πατέρα», παρενέβη απαλά ο Μιχάλης, και ο Αλέξανδρος ένιωσε σαν να δέχτηκε γροθιά. «Πρέπει να ξεκουραστώ και εσύ το ίδιο. Όλοι το χρειαζόμαστε». Ο Αλέξανδρος κοίταξε τον γιο του βλέποντας την ήττα στα μάτια του. Ο Μιχάλης είχε διαλέξει πλευρά, ή πιο σωστά είχε χειραγωγηθεί για να διαλέξει, αλλά δεν ήταν πολύ αργά. Ο Αλέξανδρος είχε ακόμα χρόνο να δείξει την αλήθεια στον γιο του. «Φεύγω», είπε τελικά. «Αλλά αυτό δεν τελείωσε, Λάρισσα, ούτε κατά διάνοια». «Φυσικά και όχι», απάντησε με ένα μισό χαμόγελο που δεν έφτασε στα μάτια της. «Είμαι σίγουρη ότι θα κάνεις ό,τι περνάει από το χέρι σου για να αμφισβητήσεις τις ιατρικές και νομικές αποφάσεις. Είναι δικαίωμά σου. Αλλά στο τέλος τα γεγονότα θα μιλήσουν από μόνα τους». Ο Αλέξανδρος έφυγε από το διαμέρισμα με την πικρή γεύση της προσωρινής ήττας στο στόμα του. Αλλά ενώ περίμενε το ασανσέρ, το κινητό του χτύπησε. Ήταν η Κατερίνα, η δικηγόρος. «Αλέξανδρε, πρέπει να έρθεις στο γραφείο μου αμέσως», είπε η φωνή της τεταμένη. «Ανακάλυψα κάτι για τις ιατρικές γνωματεύσεις και δεν είναι καθόλου καλό». Μία ώρα αργότερα, ο Αλέξανδρος καθόταν ξανά στο κομψό σαλόνι της Κατερίνας, παρακολουθώντας την καθώς τακτοποιούσε μια στίβα εγγράφων στο γυάλινο τραπέζι ανάμεσά τους. «Κατάφερα να επικοινωνήσω με 2 από τους 3 ψυχιάτρους που υπέγραψαν τις γνωματεύσεις της μητέρας σου», άρχισε η Κατερίνα χωρίς περιστροφές. «Ένας από αυτούς, ο Κωνσταντίνος Αυγέρης, είναι γνωστός για το ότι είναι, ας πούμε, ευέλικτος με τις αξιολογήσεις του. Έχει ήδη δεχτεί επίπληξη από τον Ιατρικό Σύλλογο Αθηνών για ηθικές παρατυπίες. Ο άλλος, ο Δ. Μάρκος Πάνου, έχει οικονομικούς δεσμούς με την κλινική όπου εισήχθη η μητέρα σου. Είναι μέτοχος μειοψηφίας». Ο Αλέξανδρος ένιωσε μία σπίθα ελπίδας. «Αυτό είναι σύγκρουση συμφερόντων. Ακυρώνει τις γνωματεύσεις». «Όχι απαραίτητα», είπε προσεκτικά η Κατερίνα. «Αλλά σίγουρα εγείρει ερωτήματα για την αμεροληψία των αξιολογήσεων. Το πρόβλημα είναι ότι η τρίτη ψυχίατρος, η Δ. Βασιλική Σταυρίδου, έχει άψογη φήμη. Είναι σεβαστή, ηθική, χωρίς καμία κοιλίδα στο ιστορικό της. Αν πραγματικά αξιολόγησε τη μητέρα σου και κατέληξε στο συμπέρασμα ότι υπήρχε ανάγκη για νοσηλεία, θα είναι πολύ πιο δύσκολο να το αμφισβητήσουμε».
Ο Αλέξανδρος συνοφριώθηκε. «Τότε πρέπει να μιλήσουμε μαζί της, να μάθουμε ακριβώς πώς έγινε αυτή η αξιολόγηση». Προσπάθησα, αρνήθηκε να μου μιλήσει χωρίς δικαστική εντολή, επικαλέστηκε το ιατρικό απόρριτο, είπε η Κατερίνα, αλλά υπήρχε κάτι στη φωνή της που ο Αλέξανδρος δεν μπορούσε να προσδιορίσει. «Αλλά Αλέξανδρε, υπάρχει κάτι άλλο, κάτι που πρέπει να σου πω και που μπορεί να περιπλέξει την κατάστασή μας». «Τι είναι?» Η Κατερίνα πήρε μια βαθιά ανάσα, εμφανώς αμήχανη. «Εγώ και η Λάρισα γνωριζόμαστε, όχι απλώς επιφανειακά, ήμασταν συμφοιτήτριες στη νομική». Ο Αλέξανδρος ένιωσε το στομάχι του να σφίγγεται. «Πώς δηλαδή συμφοιτήτριες?» «Σπουδάζαμε μαζί για 4 χρόνια στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ήμασταν κοντά στην αρχή, αλλά αυτό άλλαξε κατά τη διάρκεια των σπουδών. Υπήρξε αντιπαλότητα, σκληρός ανταγωνισμός για βαθμούς, πρακτικές, αναγνώριση από τους καθηγητές. Στο τελευταίο έτος είχαμε μια σοβαρή διαφωνία που κατέληξε σε ηθικές καταγγελίες και από τις δύο πλευρές. Τίποτα δεν αποδείχθηκε, αλλά άφησε σημάδια». Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε απότομα, νιώθοντας σαν το έδαφος να καταραίει ξανά κάτω από τα πόδια του. «Γιατί δεν μου το είπες αυτό χθες? Γιατί δεν θεώρησα ότι ήταν σχετικό στην αρχή?» απάντησε η Κατερίνα, σηκώνοντας κι αυτή. «Ήταν πριν από περισσότερα από 25 χρόνια, Αλέξανδρε. Οι ζωές μας πήραν εντελώς διαφορετικούς δρόμους μετά την αποφοίτηση. Δεν ήξερα καν ότι είχε παντρευτεί τον γιο σου μέχρι που ανέφερες το όνομά της χθες. Μόνο όταν έφτασα σπίτι και πήγα να ελέγξω παλιά έγγραφα μου ήρθε. Αλλά τώρα που σου ήρθε, τι σημαίνει αυτό για την υπόθεση?» απέτησε ο Αλεξάνδρος. «Μπορείς να συνεχίσεις να με εκπροσωπείς. Δεν υπάρχει κάποιο είδος σύγκρουσης συμφερόντων και εδώ?» «Τεχνικά, όχι. Η σύγκρουση που είχαμε ήταν πριν από δεκαετίες και δεν έχει σχέση με αυτή την υπόθεση. Αλλά καταλαβαίνω αν προτιμάς να αναζητήσεις άλλον δικηγόρο. Δεν θα προσβληθώ». Ο Αλέξανδρος έμεινε σιωπηλός για μια μεγάλη στιγμή, επεξεργαζόμενος αυτή τη νέα πληροφορία. «Όχι», είπε τελικά. «Είσαι ήδη εξοικειωμένη με την υπόθεση. Έχεις ήδη ξεκινήσει τις έρευνες. Η αλλαγή δικηγόρου τώρα θα καθυστερούσε τα πάντα, αλλά πρέπει να ξέρω. Το κίνητρό σου για να με βοηθήσεις είναι καθαρά επαγγελματικό ή υπάρχει κάτι προσωπικό σε αυτό?» Η Κατερίνα τον κοίταξε στα μάτια. «Θα είμαι ειλικρινής μαζί σου, Αλέξανδρε. Όταν συνειδητοποίησα ποια ήταν η νύφη σου, ένιωσα μια αρχική ικανοποίηση. Η Λάρισα ήταν πάντα φιλόδοξη, υπολογιστική, πρόθυμη να κάνει ό,τι χρειαζόταν για να πετύχει αυτό που ήθελε. Το να ξέρω ότι επιτέλους μπορεί να αντιμετωπίζει συνέπειες για τις πράξεις της ήταν ευχάριστο. Αλλά αυτό δεν αλλάζει το γεγονός ότι η μητέρα σου είναι ένα αθώο θύμα σε αυτή την κατάσταση. Ακόμα κι αν η Λάρισα δεν εμπλεκόταν, θα εξακολουθούσα να παλεύω για την υπόθεση της κυρίας Ελένης, γιατί είναι το σωστό». Ο Αλεξάνδρος μελέτησε την έκφραση της Κατερίνας, ψάχνοντας για σημάδια ψέματος ή χειραγώγησης. Αλλά το μόνο που είδε ήταν ειλικρίνεια. Ήταν μια εξαιρετική ηθοποιός ή έλεγε την αλήθεια. «Εντάξει», είπε τελικά. «Συνέχισε με την υπόθεση, αλλά κράτα με ενήμερο για τα πάντα, χωρίς μυστικά». «Χωρίς μυστικά», συμφώνησε η Κατερίνα. Εκείνο το απόγευμα, ο Αλέξανδρος δέχτηκε μια κλήση από έναν άγνωστο αριθμό. Δίστασε πριν απαντήσει, αλλά κάτι τον έκανε να δεχτεί την κλήση. «Κύριε Παπαδόπουλε», είπε μια ανδρική φωνή από την άλλη άκρη, «δεν με γνωρίζετε, αλλά πρέπει να σας μιλήσω. Είναι για τη μητέρα σας». «Ποιος είστε?» ρώτησε αμέσως ο Αλέξανδρος, βάζοντας την κλήση σε ανοιχτή ακρόαση, καθώς έπιανε ένα στυλό για να κρατήσει σημειώσεις. «Ονομάζομαι Νίκος Ρίζος. Είμαι ψυχίατρος στην κλινική Νέα Ελπίδα, όπου νοσηλεύεται η μητέρα σας. Ή μάλλον ήμουν. Απομακρύνθηκα από τη θέση μου σήμερα το πρωί». «Απομακρυνθήκατε», επανέλαβε ο Αλέξανδρος, η προσοχή του τώρα απόλυτα εστιασμένη. «Γιατί?» ακούστηκε ένας μακρύς αναστεναγμός από την άλλη πλευρά. «Επειδή έκανα πάρα πολλές ερωτήσεις, αμφισβήτησα πρωτόκολλα, διαφώνησα με τη θεραπεία που εφαρμόζεται στη μητέρα σας». Η καρδιά του Αλέξανδρου επιταχύνθηκε. «Και τι πάει στραβά με τη θεραπεία?» «Τα πάντα», είπε ο δόκτωρα Νίκος με κουρασμένη φωνή. «Κύριε Παπαδόπουλε, δούλεψα σε αυτή την κλινική για 7 χρόνια. Είδα πολλές περιπτώσεις νόμιμων νοσηλειών, ασθενών που πραγματικά χρειάζονταν εξειδικευμένη βοήθεια.
Η μητέρα σας δεν είναι μία από αυτές τις περιπτώσεις. Την έφεραν χθες το βράδυ, απόλυτα διαυγή, προσανατολισμένη, χωρίς να παρουσιάζει κανένα σύμπτωμα οξείας ψυχικής διαταραχής. Και παρόλα αυτά, δόθηκαν εντολές να της χορηγηθεί αμέσως ηρεμιστικό, να απομονωθεί από εξωτερική επαφή και να υποβληθεί σε ένα πρωτόκολλο επιθετικής φαρμακευτικής αγωγής. Ο Αλέξανδρος ένιωσε ναυτία. «Λέτε ότι δίνουν φάρμακα στη μητέρα μου χωρίς λόγο. Λέω ότι δίνουν φάρμακα στη μητέρα σας με τρόπο που να δημιουργεί συμπτώματα που δικαιολογούν την νοσηλεία. Είναι ένα μοτίβο που έχω παρατηρήσει σε ορισμένες συγκεκριμένες περιπτώσεις στην κλινική. Ασθενείς που φτάνουν απόλυτα υγιείς και μετά από μέρες αναγκαστικής φαρμακευτικής αγωγής αρχίζουν να παρουσιάζουν πνευματική σύγχυση, από προσανατολισμό, αλλοπρόσαλη συμπεριφορά. Τότε οι γιατροί δείχνουν αυτά τα συμπτώματα και λένε «Βλέπετε, είχαμε δίκιο, ο ασθενής πραγματικά χρειαζόταν θεραπεία». «Αυτό είναι εγκληματικό», είπε ο Αλέξανδρος. Η φωνή του έτρεμε από οργή. «Γιατί δεν το καταγγείλατε νωρίτερα?» «Προσπάθησα. Πήγα στη διεύθυνση της κλινικής, ανέφερα τις ανησυχίες μου, παρουσίασα έγγραφα. Με αγνόησαν, με απείλησαν με απόλυση και μετά, όταν επέμεινα, κατηγορήθηκα για ανάρμοστη συμπεριφορά και απομακρύνθηκα. Έχω ρήτρες εμπιστευτικότητας στο συμβόλαιό μου που με εμποδίζουν να μιλήσω δημόσια για το τι συμβαίνει εκεί μέσα, αλλά δεν μπορώ να μείνω σιωπηλός όταν βλέπω μια τόσο κατάφορη αδικία». «Δοκτώρ Ρίζο», είπε ο Αλέξανδρος, επιλέγοντας προσεκτικά τις λέξεις του, «θα ήσασταν διατεθειμένος να καταθέσετε γι' αυτό, να παράσχετε έγγραφα, ιατρικούς φακέλους, οτιδήποτε που να αποδεικνύει αυτό που λέτε». Ακολούθησε μια μακρά παύση. Μετά, «Θα ήμουνα. Αλλά χρειάζομαι προστασία. Οι άνθρωποι πίσω από αυτή την κλινική δεν είναι απλώς ανήθικοι γιατροί. Υπάρχουν διασυνδέσεις με ισχυρές προσωπικότητες, αρχές που διευκολύνουν αυτού του είδους τη σκευωρία. Αν καταθέσω, θα γίνω στόχος». «Θα εγγυηθώ την προστασία σας», υποσχέθηκε ο Αλέξανδρος. «Έχω πόρους, έχω επαφές. Απλά χρειάζομαι να μου δώσετε συγκεκριμένες αποδείξεις για το τι συμβαίνει εκεί μέσα. Έχω αντίγραφα κάποιων ιατρικών φακέλων. Τίποτα επίσημο, καταλαβαίνετε, αλλά φωτογραφίες, προσωπικές σημειώσεις για συμφωνίες που παρατήρησα. Μπορώ να σας τα στείλω. Κάντε το και δόκτωρα Ρίζο, σας ευχαριστώ που είχατε το θάρρος να κάνετε το σωστό. Απλώς ελπίζω να μην είναι πολύ αργά για τη μητέρα σας», απάντησε ο γιατρός πριν κλείσει. Ο Αλέξανδρος κάλεσε αμέσως την Κατερίνα και της ανέφερε τη συνομιλία. Εκείνη άκουσε σιωπηλά και μετά είπε «Αυτό είναι ακριβώς το είδος της απόδειξης που χρειαζόμαστε, αλλά έχει δίκιο για τους κινδύνους. Αν υπάρχει πραγματικά ένα οργανωμένο κύκλωμα πίσω από αυτή την κλινική, οι εμπλεκόμενοι θα αντιδράσουν όταν συνειδητοποιήσουν ότι εκτίθενται». «Τότε πρέπει να δράσουμε γρήγορα», είπε ο Αλέξανδρος, «πριν καταλάβουν τι ξέρουμε». Αλλά ενώ ο Αλέξανδρος και η Κατερίνα σχεδίαζαν τα επόμενα βήματά τους, ένα άλλο πιόνι κινούνταν στη σκακέρα. Η Μαρίνα Στεφάνου, μια ερευνήτρια δημοσιογράφος γνωστή για την αποκάλυψη εταιρικών σκανδάλων και διαφθοράς, είχε λάβει μια ανώνυμη καταγγελία για παρατυπίες στην κλινική Νέα Ελπίδα. Η καταγγελία δεν ανέφερε συγκεκριμένα ονόματα, αλλά περιλάμβανε αρκετές λεπτομέρειες για να κεντρήσει το επαγγελματικό της ενδιαφέρον. Η Μαρίνα ήταν 38 ετών, απόφοιτος δημοσιογραφίας από γνωστό ιδιωτικό κολέγιο και είχε εργαστεί στα κυριότερα μέσα ενημέρωσης της Αθήνας πριν γίνει ανεξάρτητη. Είχε ειδικευτεί σε μακροχρόνιες, σε βάθος έρευνες, το είδος της δουλειάς που άλλοι δημοσιογράφοι έβρισκαν κουραστικό αλλά που εκείνη θεωρούσε ουσιώδες. Τα άρθρα της είχαν ήδη ρίξει διεφθαρμένους πολιτικούς, είχαν αποκαλύψει επιχειρηματικές απάτες και είχαν δώσει φωνή σε αμέτρητα θύματα αδικίας. Και τώρα, καθώς διάβαζε την ανώνυμη καταγγελία για τρίτη φορά στο μικρό αλλά άνετο διαμέρισμά της στα Εξάρχεια, ένιωσε εκείνη τη γνώριμη αίσθηση ότι ήταν έτοιμη να ανακαλύψει κάτι μεγάλο. Η καταγγελία ήταν ασαφή σε λεπτομέρειες, αλλά αρκετά συγκεκριμένη για να είναι αξιόπιστη. Μιλούσε για αναγκαστικές νοσηλίες, χειραγώγηση διαγνώσεων, ανήθικους γιατρούς και ένα δίκτυο διαφθοράς που περιλάμβανε όχι μόνο την κλινική, αλλά και δημόσια πρόσωπα που διευκόλυναν το κύκλωμα. Υπήρχαν αναφορές σε υπεξαίρεση περιουσιών, εκμετάλλευση ευάλωτων ηλικιωμένων και συστηματική φήμωση όσων προσπαθούσαν να καταγγείλουν.
Η Μαρίνα ξεκίνησε την έρευνά της όπως πάντα, διακριτικά. Ερεύνησε την κλινική Νέα Ελπίδα, ανακαλύπτοντας ότι ήταν ένα ιδιωτικό ίδρυμα υψηλών προδιαγραφών, ειδικευμένο σε ψυχιατρικές θεραπείες για ασθενείς της ανώτερης τάξης. Η κλινική είχε μια άψογη πρόσωψη, καταξιωμένοι γιατροί, εγκαταστάσεις πρώτης γραμμής, θετικές μαρτυρίες από συγγενείς ασθενών που είχαν αναρρώσει. Αλλά καθώς εμβάθυνε, άρχισε να βρίσκει μικρές ρογμές σε αυτή την τέλεια πρόσωψη. Μεμονωμένα παράπονα σε διαδικτυακά φόρουμ που αφαιρούνταν γρήγορα, αλλά ήταν ακόμα ορατά σε κρυφές μνήμες περιηγητών. Ασαφείς αναφορές σε ομάδες υποστήριξης συγγενών ατόμων με ψυχικές διαταραχές για περίεργες περιπτώσεις που αφορούσαν τη συγκεκριμένη κλινική. Τίποτα συγκεκριμένο, αλλά αρκετό για να επιβεβαιώσει ότι άξιζε να ερευνήσει περισσότερο. Η Μαρίνα αποφάσισε ότι έπρεπε να μιλήσει με κάποιον άμεσα εμπλεκόμενο. Και έτσι, μέσω ενός δικτύου επαφών που είχε καλλιεργήσει με τα χρόνια, κατέληξε να ανακαλύψει τον Δ. Νίκο Ρίζο, τον γιατρό που είχε πρόσφατα απομακρυνθεί από την κλινική. 2 μέρες μετά το τηλεφώνημα μεταξύ του Αλέξανδρου και του Δ. Ρίζου, η Μαρίνα καθόταν σε ένα διακριτικό καφέ στο κέντρο της Αθήνας, με το μαγνητόφωνο κλειστό αλλά το σημειωματάριο ανοιχτό, ακούγοντας τον γιατρό να της διηγείται όλα όσα είχε δει. «Δεν είναι μόνο η νοσηλεία της Κας Ελένης Παπαδοπούλου», είπε, η φωνή του χαμηλή αλλά επίγουσα. «Υπάρχει ένα μοτίβο. Ηλικιωμένοι ασθενείς από πλούσιες οικογένειες που νοσηλεύονται με αμφίβολες ιατρικές αιτιολογήσεις κρατούνται απομονωμένοι και υπό φαρμακευτική αγωγή μέχρι να αρρωστήσουν πραγματικά. Εν τω μεταξύ, οι συγγενείς που ζήτησαν την νοσηλεία αποκτούν πρόσβαση σε περιουσιακούς πόρους, παίρνουν οικονομικές αποφάσεις για λογαριασμό των νοσηλευομένων και όταν οι ασθενείς τελικά παίρνουν εξιτήριο, αν το πάρουν ποτέ, είναι ήδη πραγματικά εξασθενημένοι ψυχικά από όλη την ακατάλληλη θεραπεία που έλαβαν». Η Μαρίνα κρατούσε γρήγορες σημειώσεις. «Έχετε αποδείξεις γι' αυτό?» «Έχω έγγραφα από 5 περιπτώσεις τα τελευταία 2 χρόνια που παρουσιάζουν το ίδιο μοτίβο. Δεν είναι πολλά και δεν είναι επίσημα, αλλά είναι αρκετά για να εγείρουν σοβαρά ερωτήματα για τις πρακτικές της κλινικής. Και η διεύθυνση το ξέρει αυτό», ο Δ. Ρίζος έγνεψε σοβαρά. «Η διεύθυνση όχι μόνο το ξέρει, αλλά το διευκολύνει. Υπάρχουν οικονομικά κίνητρα. Η κλινική λαμβάνει σημαντικές πληρωμές για αυτές τις μακροχρόνιες νοσηλίες και υπάρχουν ενδείξεις ότι μέρος αυτών των χρημάτων πηγαίνει σε εξωτερικές προσωπικότητες που βοηθούν στην νομιμοποίηση της διαδικασίας. Δικηγόροι που ετοιμάζουν τα πληρεξούσια, δικαστές που εκδίδουν τις εντολές νοσηλείας χωρίς να ρωτούν, ακόμα και κάποιοι δικαστικοί λειτουργοί που λαμβάνουν χάρες ή ωφέλη σε αντάλλαγμα για τη διευκόλυνση του συστήματος». Η Μαρίνα ένιωσε τη γνώριμη αδρεναλίνη μιας μεγάλης ιστορίας που άρχιζε να αποκαλύπτεται. Αλλά ένιωσε επίσης τη βαριά ευθύνη αυτού του είδους της έρευνας. «Καταλαβαίνετε ότι, λέγοντάς μου αυτό, θέτετε την καριέρα σας και πιθανώς την ασφάλειά σας σε κίνδυνο». «Το καταλαβαίνω», απάντησε ήρεμα. «Αλλά δεν μπορώ πλέον να μείνω σιωπηλός. Είδα την κυρία Ελένη όταν έφτασε. Είδα τον φόβο στα μάτια της, τη σύγχυση για το γιατί βρισκόταν εκεί. Και είδα πώς της χορήγησαν αμέσως φάρμακα, πώς την απομόνωσαν, πώς άρχισαν να δημιουργούν ένα ιατρικό ιστορικό που δικαιολογούσε την παρουσία της εκεί. Δεν μπορώ να είμαι συνένοχος σε αυτό». Η Μαρίνα άπλωσε το χέρι της πάνω στο τραπέζι, αγγίζοντας ελαφρά το χέρι του γιατρού σε μια χειρονομία αλληλεγγύης. «Θα προστατεύσω την ταυτότητά σας όσο είναι δυνατόν και θα ερευνήσω αυτό μέχρι τέλους. Αυτοί οι άνθρωποι δεν θα συνεχίσουν να το κάνουν αυτό ατιμόρυτοι». Όταν η Μαρίνα έφυγε από το καφέ, το μυαλό της δούλευε ήδη στα επόμενα βήματα. Χρειαζόταν περισσότερες πηγές, περισσότερες αποδείξεις, περισσότερες συνδέσεις μεταξύ των κομματιών αυτού του παζλ. Και έπρεπε να μιλήσει με τον Αλέξανδρο Παπαδόπουλο, τον γιο της κυρίας Ελένης. Αν κάποιος είχε κίνητρο να αποκαλύψει αυτή την κατάσταση, ήταν αυτός. Εν τω μεταξύ, στην κλινική Νέα Ελπίδα, η κυρία Ελένη καθόταν σε ένα μικρό αλλά άνετο δωμάτιο, κοιτάζοντας από το παράθυρο με τα κάγκελα τον καλοφροντισμένο κήπο έξω. Ήταν μπερδεμένη, φοβισμένη, αλλά ακόμα αρκετά διαυγής για να ξέρει ότι κάτι πήγαινε τρομερά στραβά. Οι νοσοκόμες ήταν ευγενικές, αλλά απόμακρες. Οι γιατροί έρχονταν τακτικά,
έκαναν περίεργες ερωτήσεις, σημείωναν πράγματα σε πινακίδες χωρίς να ακούν πραγματικά τις απαντήσεις της. Και τα φάρμακα, τόσα πολλά φάρμακα, χρωματιστά χάπια που την έκαναν νησταγμένη, αποπροσανατολισμένη, ανίκανη να σκεφτεί καθαρά. Είχε προσπαθήσει να αρνηθεί, αλλά της είπαν ότι ήταν απαραίτητο, ότι ήταν για το καλό της, ότι σύντομα θα ένιωθε καλύτερα. Αλλά η κυρία Ελένη δεν ένιωθε καλύτερα. Ένιωθε χειρότερα κάθε μέρα. Και στο βάθος του μυαλού της, που δεν είχε ακόμα θολώσει εντελώς από τη φαρμακευτική αγωγή, διατηρούσε μια ακλόνητη βεβαιότητα. Ο Αλέξανδρος θα ερχόταν. Ο γιος της θα την έβρισκε και θα την έπαιρνε πίσω στο σπίτι. Μια εβδομάδα είχε περάσει από τότε που πήραν την κυρία Ελένη. Μια εβδομάδα που φάνηκε σαν αιωνιότητα για τον Αλέξανδρο. 7 μέρες φρενήρων ερευνών, συναντήσεων με δικηγόρους, τεταμένων συνομιλιών με ισχυρές επαφές και άγρυπνων νυχτών. Κάθε μέρα που περνούσε, η αποφασιστικότητά του μεγάλωνε, τροφοδοτούμενη από ένα μείγμα οργής, ενοχής και ανεβόρων αγάπης για τη μητέρα του. Η Μαρίνα Στεφάνου είχε γίνει μια αναπάντεχη αλλά ουσιαστική σύμμαχος. Αφού ο Αλέξανδρος και εκείνοι συναντήθηκαν, μοιράζοντας πληροφορίες και ανακαλύψεις, έγινε σαφές ότι πολεμούσαν κάτι πολύ μεγαλύτερο από ό,τι φαντάζονταν αρχικά. Δεν αφορούσε μόνο τη Λάρισα που προσπαθούσε να ελέγξει την οικογενειακή περιουσία. Αφορούσε ένα ολόκληρο σύστημα, μια καλοκουρδισμένη μηχανή εκμετάλλευσης και διαφθοράς. Ήταν και πάλι συγκεντρωμένη στο γραφείο της Κατερίνας. Ο Αλέξανδρος, η Κατερίνα, η Μαρίνα και ο Δοφτάρα Ρίζος. 4 άνθρωποι ενωμένοι από έναν κοινό στόχο, να αποκαλύψουν την αλήθεια και να σώσουν την κυρία Ελένη. Η Μαρίνα άνοιξε το λάπτοπ της γυρίζοντας την οθόνη ώστε να μπορούν να δουν όλοι. «Κατάφερα να αποκτήσω πρόσβαση σε ορισμένα εσωτερικά αρχεία της κλινικής Νέα Ελπίδα», είπε. Η φωνή της περιείχε τόσο ενθουσιασμό όσο και ανησυχία. Δεν ήταν εύκολο και τεχνικά μπορεί να θεωρηθεί παραβίαση της ιδιωτικής ζωής, αλλά αυτό που βρήκα είναι σοκαριστικό. Στην οθόνη εμφανίζονταν λίστες με ονόματα, ημερομηνίες, οικονομικά ποσά. Ο Αλέξανδρος έσκυψε μπροστά, προσπαθώντας να αποκρυπτογραφήσει τις πληροφορίες. «Αυτά είναι αρχεία νοσηλειών τα τελευταία 3 χρόνια», εξήγησε η Μαρίνα, δείχνοντας διάφορα σημεία της οθόνης. «Κάθε γραμμή αντιπροσωπεύει έναν ασθενή. Δείτε εδώ. Όνομα ασθενούς, ημερομηνία εισαγωγής, αρχική διάγνωση, υπεύθυνος γιατρός. Και αυτή η τελευταία στήλη εδώ που βρήκα πιο ενδιαφέρουσα, πηγή πληρωμής και συνολικά ποσά». Η Κατερίνα διόρθωσε τα γυαλιά της, μελετώντας τους αριθμούς. «Ορισμένα από αυτά τα ποσά είναι παράλογα. Μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ για νοσηλείες που διήρκεσαν μήνες». «Ακριβώς», συμφώνησε η Μαρίνα. «Και όταν άρχισα να ερευνώ τους ασθενείς μεμονωμένα, ανακάλυψα ένα ανησυχητικό μοτίβο. Οι περισσότεροι είναι ηλικιωμένοι. Πολλοί δεν έχουν στενή οικογένεια ή είναι νομικά ανίκανοι να αμφισβητήσουν τις νοσηλείες. Και σε πολλές περιπτώσεις, οι άνθρωποι που ζήτησαν τις νοσηλείες κατέληξαν να έχουν πρόσβαση στους περιουσιακούς πόρους των ασθενών». Ο Δ. Ρίζος έδειξε αρκετά ονόματα στη λίστα. «Αναγνωρίζω μερικές από αυτές τις περιπτώσεις. Όταν δούλευα ακόμα εκεί, αμφισβήτησα μερικές από αυτές τις διαγνώσεις. Ασθενείς που φαίνονταν απόλυτα διαυγείς να αντιμετωπίζονται σαν να είχαν σοβαρές διαταραχές. Πάντα έπαιρνα την ίδια απάντηση, να εμπιστεύομαι τις γνωματεύσεις των ανώτερων γιατρών, ότι ήμουν πολύ νέος για να καταλάβω την πολυπλοκότητα ορισμένων καταστάσεων». Ο Αλέξανδρος ένιωσε ναυτία να μεγαλώνει. «Για πόσες περιπτώσεις μιλάμε εδώ?» Η Μαρίνα κύλησε την οθόνη δείχνοντας όλο και περισσότερες γραμμές δεδομένων. «Σε αυτή την κλινική συγκεκριμένα εντόπισα τουλάχιστον 23 ύποπτες περιπτώσεις τα τελευταία 3 χρόνια. Και αυτό είναι μόνο ό,τι κατάφερα να αποκτήσω πρόσβαση. Μπορεί να υπάρχουν περισσότερες. 23 κατεστραμμένες οικογένειες», μουρμούρισε η Κατερίνα. 23 ζωές κατεστραμμένες από την απληστία. «Και δεν είναι μόνο η κλινική», συνέχισε η Μαρίνα, ανοίγοντας ένα άλλο αρχείο. «Κατάφερα να εντοπίσω οικονομικές συνδέσεις. Δείτε αυτό. Τακτικές μεταφορές από τον λογαριασμό της κλινικής σε διάφορες εταιρείες βιτρίνες. Όταν ερεύνησα αυτές τις εταιρείες, ανακάλυψα ότι έχουν δεσμούς με δικηγορικά γραφεία, συμβουλευτικές εταιρείες, ακόμα και με ορισμένες πολιτικές προσωπικότητες». Ο Αλέξανδρος
ένιωσε το αίμα του να βράζει. Έχτισαν ένα ολόκληρο σύστημα, ένα κύκλωμα, όπου όλοι επωφελούνται εκτός από τα θύματα. «Υπάρχουν κι άλλα», είπε η Μαρίνα διστακτικά. «Βρήκα πληροφορίες για ορισμένους δικαστές που εξέδιδαν εντολές ακούσιας νοσηλείας με ύποπτη συχνότητα. Πάντα οι ίδιες κλινικές, πάντα βασισμένες σε γνωματεύσεις των ίδιων γιατρών. Ένας από αυτούς, ο δικαστής Αντώνης Καράς, ενέκρινε 18 από τις 23 νοσηλείες που εντόπισα. Αυτό είναι συστηματική διαφθορά», είπε η Κατερίνα, η φωνή της τεταμένη. «Δεν μιλάμε για μερικούς ανήθικους επαγγελματίες. Μιλάμε για ένα οργανωμένο δίκτυο που εκτείνεται σε πολλά επίπεδα του συστήματος. Το ερώτημα είναι», είπε ο Αλέξανδρος, κοιτάζοντας τον καθένα τους, «πώς χρησιμοποιούμε αυτό για να βγάλουμε τη μητέρα μου από εκεί και να διαλύσουμε όλο αυτό το κύκλωμα?» «Χρειαζόμαστε περισσότερες αποδείξεις», απάντησε η Κατερίνα. «Αυτό που έχουμε τώρα είναι ουσιαστικό, αλλά πρέπει να είναι αδιάσιστο. Χρειαζόμαστε επίσημα έγγραφα, επαληθεύσιμες μαρτυρίες, αποδείξεις που δεν μπορούν να αμφισβητηθούν. Και χρειαζόμαστε προστασία», πρόσθεσε ο Δ. Ρίζος. «Αν αυτοί οι άνθρωποι συνειδητοποιήσουν ότι είμαστε κοντά στο να τους αποκαλύψουμε, θα αντιδράσουν και δεν θα είναι με φιλικό τρόπο». «Δουλεύω πάνω σε ένα άρθρο», είπε η Μαρίνα. «Κάτι μεγάλο, ερευνητικό, που θα είναι αδύνατο να αγνοηθεί. Αλλά χρειάζομαι χρόνο για να διασφαλίσω ότι κάθε γεγονός είναι επαληθευμένο, κάθε πηγή προστατευμένη. Ένα λάθος και θα μας μηνύσουν για συκοφαντική δυσφήμιση και θα θάψουν τα πάντα». «Πόσο χρόνο?» ρώτησε ανυπόμονα ο Αλέξανδρος. «2 εβδομάδες, ίσως 3. 2 εβδομάδες. Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε απότομα, αρχίζοντας να περπατάει πέρα δόθε. «Η μητέρα μου είναι εκεί μέσα εδώ και 1 εβδομάδα. Ο Θεός ξέρει τι της κάνουν. Κάθε μέρα που περνάει γίνεται πιο ευάλωτη, πιο μπερδεμένη. Δεν μπορώ να περιμένω 2 εβδομάδες». «Αλέξανδρε», είπε απαλά η Κατερίνα, «καταλαβαίνω την αγωνία σου, αλλά αν δράσουμε βιαστικά μπορεί να χειροτερέψουμε τα πράγματα. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν πόρους, διασυνδέσεις, δύναμη. Πρέπει να είμαστε στρατηγικοί». «Τότε ας είμαστε στρατηγικοί πιο γρήγορα», απάντησε ο Αλέξανδρος, γυρίζοντας για να τους αντιμετωπίσει. «Μαρίνα, δημοσίευσε ό,τι έχεις ήδη, ακόμα κι αν είναι μια προκαταρκτική εκδοχή. Άσκησε δημόσια πίεση πάνω τους. Αν το κάνω αυτό χωρίς αρκετά στέρεες αποδείξεις, θα με καταστρέψουν», αντέκρουσε η Μαρίνα. «Η επαγγελματική μου αξιοπιστία θα πάει περίπατο και η ιστορία θα πεθάνει εκεί». «Αλλά και η μητέρα μου μπορεί να πεθάνει εκεί μέσα», εξεράγει ο Αλέξανδρος, και η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά και οδυνηρή. Ο Δ. Ρίζος ήταν ο πρώτος που έσπασε τη σιωπή. «Υπάρχει μια άλλη επιλογή. Μπορώ να προσπαθήσω να έρθω σε επαφή με άλλους γιατρούς που εργάστηκαν ή εργάζονται ακόμα στην κλινική. Άνθρωποι που, όπως εγώ, είδαν ύποπτα πράγματα αλλά φοβήθηκαν να μιλήσουν. Αν καταφέρουμε να σχηματίσουμε μια ομάδα καταγγελόντων, θα έχουμε περισσότερη αξιοπιστία και προστασία». «Και εγώ μπορώ να επιταχύνω τις δικαστικές διαδικασίες», πρόσθεσε η Κατερίνα. «Να ζητήσω μια ανεξάρτητη ιατρική αξιολόγηση της κυρίας Ελένης, να αμφισβητήσω την εγκυρότητα των αρχικών γνωματεύσεων, να αμφισβητήσω το πληρεξούσιο. Θα κάνει θόρυβο στο σύστημα και ίσως να είναι αρκετό για να τους αναγκάσει να απελευθερώσουν τη μητέρα σου». «Κάντε το», είπε ο Αλέξανδρος, η αποφασιστικότητά του ανανεωμένη. «Κάντε τα όλα αυτά. Και εγώ θα κάνω το δικό μου μέρος». «Ποιο είναι αυτό το μέρος?» ρώτησε με προσοχή η Κατερίνα. «Θα αντιμετωπίσω τη Λάρισα, θα την πιέσω μέχρι να κάνει ένα λάθος. Οι αλαζόνες άνθρωποι πάντα κάνουν λάθη όταν αισθάνονται ότι απειλούνται». «Αλέξανδρε, αυτό μπορεί να είναι επικίνδυνο», προειδοποίησε η Μαρίνα. «Αν συνειδητοποιήσει ότι ερευνάς, μπορεί να λάβει δραστικά μέτρα». «Έχει ήδη λάβει το πιο δραστικό μέτρο, κλείνοντας τη μητέρα μου σε κλινική», απάντησε ο Αλέξανδρος. «Δεν έχω τίποτα άλλο να χάσω». Τις επόμενες μέρες, ο καθένας ακολούθησε το σχέδιό του. Η Μαρίνα βυθίστηκε ακόμα πιο βαθιά στην έρευνά της, συνδέοντας με ανώνυμες πηγές, επαληθεύοντας έγγραφα, χτίζοντας μια στέρεα υπόθεση. Ο Δ. Ρίζος άρχισε να επικοινωνεί διακριτικά με πρώην συναδέλφους, φυτεύοντας σπόρους εξέγερσης ενάντια στο διεφθαρμένο σύστημα που υπηρετούσαν.
Η Κατερίνα εργάστηκε ακούραστα στις νομικές διαδικασίες, βρίσκοντας κενά, χτίζοντας επιχειρήματα, ετοιμάζοντας αιτήσεις. Και ο Αλέξανδρος επικεντρώθηκε στη Λάρισα. Ξεκίνησε διακριτικά. Τηλεφωνήματα σε στρατηγικές ώρες. Φαινομενικά αθώα μηνύματα που ρωτούσαν για την κατάσταση της υγείας της μητέρας του. Απρόσκλητες επισκέψεις στο διαμέρισμα του Μιχάλη. Κάθε αλληλεπίδραση υπολογισμένη για να δημιουργήσει πίεση, για να κάνει τη Λάρισα να αισθάνεται ότι την παρακολουθούν, την αμφισβητούν, την ερευνούν. Ο Μιχάλης ήταν εμφανώς επηρεασμένος από την κατάσταση. Όταν ο Αλέξανδρος τον συναντούσε, αντιλαμβανόταν την εσωτερική σύγκρουση που διέλυε τον γιο του. Βαθιοί μαύροι κύκλοι, τρεμάμενα χέρια, διστακτική φωνή. Ο Μιχάλης αγαπούσε τη γιαγιά του, ο Αλέξανδρος το ήξερε αυτό. Αλλά η Λάρισα είχε κάποιο είδος ελέγχου πάνω του, κάτι που τον κρατούσε στη γραμμή ακόμα και όταν η καρδιά του ούρλιαζε ότι αυτό ήταν λάθος. «Πατέρα, σε παρακαλώ», παρακάλεσε ο Μιχάλης σε μία από τις επισκέψεις του. «Σταμάτα το αυτό, η Λάρισα αγχώνεται. Λέει ότι παρενοχλεί στην οικογένεια». «Παρενοχλώ», επανέλαβε ο Αλέξανδρος δύσπιστος. «Μιχάλη, η γιαγιά σου είναι κλεισμένη σε μια ψυχιατρική κλινική. Δέχεται φαρμακευτική αγωγή χωρίς λόγο, υποφέρει. Και το μόνο που σε απασχολεί είναι το άγχος της γυναίκας σου». Ο Μιχάλης απέστρεψε το βλέμμα, ανίκανος να διατηρήσει την οπτική επαφή. «Δεν είναι έτσι, πατέρα. Απλά όλα είναι πολύ μπερδεμένα. Η Λάρισα μου δείχνει τις ιατρικές γνωματεύσεις, μου εξηγεί ότι είναι απαραίτητο και θέλω να πιστέψω ότι κάνει το σωστό. Αλλά μετά σκέφτομαι τη γιαγιά και...» Η φωνή του κόπηκε. «Και τι, Μιχάλη?» πίεσε απαλά ο Αλέξανδρος καθισμένος δίπλα στο γιο του. «Τι νιώθεις όταν σκέφτεσαι τη γιαγιά σου?» «Νιώθω ότι την προδίδουμε», παραδέχτηκε τελικά ο Μιχάλης, δάκρυα άρχισαν να κυλούν στο πρόσωπό του. «Νιώθω ότι επέτρεψα να συμβεί κάτι φρικτό και δεν έκανα τίποτα για να το σταματήσω». Ο Αλέξανδρος έβαλε το χέρι του στον ώμο του γιού του. «Τότε βοήθησέ με να το διορθώσω τώρα, πριν είναι πολύ αργά». Ο Μιχάλης φάνηκε έτοιμος να απαντήσει όταν η Λάρισα μπήκε στο δωμάτιο. Η έκφραση της κλήρινε βλέποντας πατέρα και γιο μαζί. «Μιχάλη», είπε με ψυχρή φωνή, «μπορείς να μας αφήσεις, σε παρακαλώ. Πρέπει να μιλήσω με τον πατέρα σου». Ο Μιχάλης δίστασε, κοιτάζοντας ανάμεσα στη γυναίκα του και τον πατέρα του. Μετά, με τους ώμους πεσμένους σε ήττα, σηκώθηκε και βγήκε από το δωμάτιο. Όταν έμειναν μόνοι, η Λάρισα σταύρωσε τα χέρια της, η στάση της αμυντική αλλά σίγουρη. «Θα σταματήσεις αυτή τη συμπεριφορά, Αλέξανδρε, αλλιώς θα πρέπει να λάβω νομικά μέτρα εναντίον σου. Παρενόχληση, καταδίωξη, προσπάθεια χειραγώγησης του Μιχάλη εναντίον μου». «Χειραγώγηση», γέλασε χωρίς χιούμορ ο Αλέξανδρος. «Κατηγορείς εμένα για χειραγώγηση. Τι ηρωνία». Τα μάτια της Λάρισσας έλαμψαν επικίνδυνα. «Ξέρω τι κάνεις. Ξέρω ότι προσέλαβες ερευνητές, ότι προσπαθείς να απαξιώσεις τις ιατρικές γνωματεύσεις, ότι συνομωτείς για να βγάλεις την κυρία Ελένη από την κλινική πριν λάβει την κατάλληλη θεραπεία. Αλλά δεν θα τα καταφέρεις, Αλέξανδρε. Ο νόμος είναι με το μέρος μου. Η ιατρική είναι με το μέρος μου. Δεν έχεις τίποτα». «Ακόμα», απάντησε ήρεμα ο Αλέξανδρος. «Ακόμα δεν έχω τίποτα. Αλλά θα έχω. Και όταν θα έχω, Λάρισα, θα πληρώσεις για κάθε μέρα πόνου που προκάλεσες στη μητέρα μου». Η Λάρισα έκανε 2 βήματα μπροστά, η φωνή της χαμήλωσε σε έναν απειλητικό ψίθυρο. «Δεν ξέρεις με ποιον τα βάζεις, Αλέξανδρε. Οι άνθρωποι που εμπλέκονται σε αυτό είναι ισχυροί. Πιο ισχυροί από ό,τι φαντάζεσαι. Μπορούν να καταστρέψουν τη φήμη σου, την εταιρεία σου, ολόκληρη τη ζωή σου με ένα απλό τηλεφώνημα. Σταμάτα όσο μπορείς ακόμα». Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε, ερχόμενος πρόσωπο με την ύφη του. «Αυτό ήταν απειλή. Ήταν μια προειδοποίηση», απάντησε χωρίς να υποχωρήσει. «Για το καλό όλων, κυρίως του Μιχάλη, σταμάτα αυτή τη σταυροφορία. Αποδέξου ότι η κυρία Ελένη χρειάζεται τη θεραπεία. Άσε τους επαγγελματίες να κάνουν τη δουλειά τους. Και σε λίγους μήνες, όταν θα έχει σταθεροποιηθεί, θα μπορέσει να επιστρέψει στο σπίτι. Και εσύ θα έχεις τον πλήρη έλεγχο της οικογενειακής περιουσίας στο μεταξύ», συμπλήρωσε ο Αλέξανδρος. «Πόσο βολικό». Τα χείλη της Λάρισσας σχημάτισαν ένα ψυχρό χαμόγελο. «Βλέπω ότι επιτέλους κατάλαβες την κατάσταση. Ναι, Αλέξανδρε, έχω τον έλεγχο, έχω τη δύναμη, έχω τις σωστές διασυνδέσεις και εσύ όσο πλούσιος και ισχυρός κι αν είσαι στους επιχειρηματικούς σου κύκλους,
Δεν έχεις τίποτα που να μπορεί να με σταματήσει. Ο Αλέξανδρος κατέγραψε κάθε λέξη στη μνήμη του και τότε, σε μια παρορμητική απόφαση που αργότερα θα αναγνώριζε ως ιδιοφυή, ενεργοποίησε διακριτικά το ηχογραφητικό του κινητού στην τσέπη του. «Πες μου περισσότερα», είπε, η φωνή του παίρνοντας έναν ψεύτικα συμφιλιωτικό τόνο. «Πώς ακριβώς λειτουργεί αυτό το σύστημα? Πρέπει να ήταν δύσκολο να χτίσεις κάτι τόσο περίπλοκο». Η Λάρισα, εμφανώς ικανοποιημένη με αυτό που ερμήνευσε ως παραίτηση του Αλέξανδρου, χαλάρωσε ελαφρώς. Δεν ήταν και τόσο δύσκολο. Θα εκπλησώσουν με το πόσοι άνθρωποι είναι πρόθυμοι να συνεργαστούν όταν εμπλέκονται χρήματα. Γιατροί που υπογράφουν γνωματεύσεις χωρίς να κάνουν ερωτήσεις. Δικαστές που εγκρίνουν εντολές χωρίς να ερευνούν. Διοικητές κλινικών που διευκολύνουν τις νοσηλίες και κρατούν τους ασθενείς απομονωμένους. Ο καθένας παίρνει το μερίδιό του και όλοι είναι ευχαριστημένοι. «Εκτός από τους ασθενείς», επισήμανε ο Αλέξανδρος, «οι ασθενείς είναι μια απαραίτητη θυσία», απάντησε η Λάρισα με τρομακτική ψυχρότητα. «Οι περισσότεροι είναι γέροι, κουρασμένοι άνθρωποι που έχουν ήδη ζήσει τη ζωή τους. Γιατί να μην επιτρέψουμε στις περιουσίες τους να χρησιμοποιηθούν από αυτούς που έχουν την ενέργεια και το όραμα να κάνουν κάτι παραγωγικό με αυτές? Και η μητέρα μου ταιριάζει σε αυτή την κατηγορία για σένα?» ρώτησε ο Αλέξανδρος, παλεύοντας να κρατήσει τη φωνή του ουδέτερη παρά την οργή που έβραζε μέσα του. «Η μητέρα σου είναι ένα εμπόδιο», είπε ευθέως η Λάρισα. «Πάντα ήταν. Ελέγχοντας κομμάτια της περιουσίας, έχοντας λόγο στις επιχειρηματικές αποφάσεις, ακόμα και χωρίς να καταλαβαίνει τίποτα από επιχειρήσεις. Ο Μιχάλης είναι νόμιμος κληρονόμος, αλλά η κυρία Ελένη πάντα είχε περισσότερη δύναμη από ό,τι θα έπρεπε. Αυτό έπρεπε να αλλάξει. Και αποφάσισες να επιβάλλεις αυτή την αλλαγή κλείνοντας την παράνομα σε κλινική», είπε ο Αλέξανδρος. Κάθε λέξη ζύγιζε τόνους. «Δεν υπάρχει τίποτα παράνομο όταν έχεις τους σωστούς ανθρώπους να υπογράφουν τα σωστά έγγραφα», απάντησε η Λάρισα με αλαζονία. «Το έμαθα αυτό στη σχολή, ξέρεις. Μερικές φορές ο νόμος μπορεί να διαμορφωθεί για να εξυπηρετήσει τα συμφέροντά σου, αν ξέρεις ποια νήματα να τραβήξεις». «Και πόσες ζωές κατέστρεψες τραβώντας αυτά τα νήματα, Λάρισα?» Εκείνη σήκωσε τους ώμους. «Δεν κρατάω λογαριασμό, αλλά μπορώ να πω ότι το σύστημα λειτουργεί τέλεια, εδώ και χρόνια. Η κυρία Ελένη είναι απλώς άλλη μία στο σύστημα και όταν όλα αυτά περάσουν, όταν τελικά απελευθερωθεί, αδύναμη και αρκετά μπερδεμένη για να αμφισβητήσει οτιδήποτε, ο Μιχάλης θα έχει τον πλήρη έλεγχο του δικού της μέρους της περιουσίας. Και εγώ, ως αφοσιωμένη σύζυγος, θα τον βοηθήσω να τα διαχειριστεί όλα». Ο Αλέξανδρος ένιωσε την επιθυμία να ουρλιάξει, να εκραγεί, να κάνει τη Λάρισα να πληρώσει σωματικά για κάθε σκληρή λέξη. Αλλά συγκρατήθηκε, γιατί ήξερε ότι είχε ακριβώς αυτό που χρειαζόταν. Μια πλήρη ομολογία, ηχογραφημένη, ίσως μη παραδεκτή στο δικαστήριο, αλλά καταστροφική για την κοινή γνώμη. «Καταλαβαίνω», είπε ήρεμα. «Τα σκέφτηκες όλα». «Πάντα σκέφτομαι τα πάντα, Αλέξανδρε. Γι' αυτό πάντα κέρδιζα», απάντησε η Λάρισα, γυρίζοντας για να φύγει. «Τώρα σου προτείνω να επιστρέψεις στις εταιρικές σου συσκέψεις και να αφήσεις τα οικογενειακά θέματα σε αυτούς που πραγματικά καταλαβαίνουν πώς λειτουργούν». Όταν η Λάρισα έφυγε, ο Αλέξανδρος παρέμεινε ακίνητος για μια μεγάλη στιγμή. Μετά, με τρεμάμενα χέρια, έκλεισε το ηχογραφητικό και αμέσως έστειλε το αρχείο ήχου στη Μαρίνα, την Κατερίνα και τον Δορτεραρίζο με ένα απλό μήνυμα. «Το κατάφερα». Η Μαρίνα τηλεφώνησε 5 λεπτά αργότερα, η φωνή της ηλεκτρισμένη από ενθουσιασμό. «Αλέξανδρε, αυτό είναι χρυσάφι. Καθαρό χρυσάφι. Ομολόγησε τα πάντα. Τη χειραγώγηση, τη διαφθορά, ολόκληρο το κύκλωμα». Η Κατερίνα ήταν πιο προσεκτική. «Είναι μια ισχυρή ομολογία, αλλά αποκτήθηκε εν αγνία της. Μπορεί να υπάρξουν νομικά προβλήματα με αυτό». «Δεν με νοιάζουν τα νομικά προβλήματα», είπε ο Αλέξανδρος. «Με νοιάζει να σώσω τη μητέρα μου και να αποκαλύψω αυτούς τους ανθρώπους. Χρησιμοποιήστε αυτή την ηχογράφηση όπως νομίζετε καλύτερα». Η Μαρίνα ήταν ήδη ένα βήμα μπροστά. «Θα δημοσιεύσω το άρθρο αύριο. Με αυτή την ηχογράφηση ως κεντρικό κομμάτι θα προκαλέσει σεισμό. Ετοιμάσου». Και προκάλεσε. Όταν το άρθρο της Μαρίνας δημοσιεύτηκε την επόμενη μέρα, η αντίδραση ήταν άμεση και εκρηκτική.
Ο τίτλος έλεγε «Κύκλωμα ακούσιων νοσηλιών εμπλέκει γιατρούς, δικαστές και την αθηναϊκή ελίτ». Το κείμενο ήταν σχολαστικά λεπτομερές, παρουσιάζοντας τεκμηριωμένες περιπτώσεις, δείχνοντας τις οικονομικές συνδέσεις, περιλαμβάνοντας αποσπάσματα από την ηχογράφηση της Λάρισσας και προστατεύοντας τις ταυτότητες των πηγών, ενώ καθιστούσε σαφές ότι πολλαπλοί μάρτυρες επιβεβαίωναν την ιστορία. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης εξεράγησαν. Το άρθρο κοινοποιήθηκε χιλιάδες φορές σε λίγες ώρες. Άρχισαν να εμφανίζονται hashtags. Δικαιοσύνη για την κυρία Ελένη, αποκάλυψη νέα ελπίδα, διαφθορά στην υγεία. Οι απόψεις διχάστηκαν, όπως συνέβαινε πάντα, αλλά η πλειοψηφία ήταν αγανακτισμένη. Αιτήματα για επίσημη έρευνα κατέκλυσαν τις σελίδες των αρχών. Πολιτικοί, νιώθοντας τη δημόσια πίεση, άρχισαν να τοποθετούνται απαιτώντας διερεύνηση. Η κλινική Νέα Ελπίδα εξέδωσε ανακοίνωση αρνούμενη όλες τις κατηγορίες, ισχυριζόμενη ότι το άρθρο ήταν συκοφαντικό και ανακοινώνοντας ότι θα λάβει νομικά μέτρα κατά της δημοσιογράφου. Η Λάρισσα, μέσω του δικηγόρου της, έκανε το ίδιο, χαρακτηρίζοντας την ηχογράφηση ως μοντάζ και παραβίαση της ιδιωτικής ζωής. Αλλά η ζημιά είχε γίνει. Η κοινή γνώμη είχε ήδη πάρει το μέρος της. Ο Αλέξανδρος έλαβε εκατοντάδες μηνύματα υποστήριξης, αλλά έλαβε και απειλές, ανώνυμα μηνύματα που τον προειδοποιούσαν να σταματήσει, να ανακαλέσει, να αποσύρει το άρθρο από την κυκλοφορία. Κάποια ήταν πιο σαφή, περιγράφοντας λεπτομερώς τι θα μπορούσε να συμβεί αν συνέχιζε τη σταυροφορία του. Τα αγνόησε όλα. Εν τω μεταξύ, άλλοι άρχισαν να μιλούν. Συγγενείς άλλων ασθενών που νοσηλεύονταν στην κλινική Νέα Ελπίδα ήρθαν σε επαφή με τη Μαρίνα, μοιράζοντας τις δικές τους ιστορίες. Παρόμοιες περιπτώσεις, αμφισβητούμενες νοσηλίες, ξαφνική πρόσβαση σε περιουσιακούς πόρους από μακρινούς συγγενείς ή συζύγους. Το μοτίβο ήταν αδιαμφισβήτητο. Μία από αυτούς τους συγγενείς ήταν η Άννα Μιχαηλίδου, μια γυναίκα 45 ετών, της οποίας ο πατέρας είχε νοσηλευτεί στην ίδια κλινική 2 χρόνια νωρίτερα. Πέθανε εκεί, επίσημα από καρδιακές επιπλοκές, αλλά η Άννα πάντα υποψιαζόταν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Όταν είδε το άρθρο της Μαρίνας, αποφάσισε ότι ήταν ώρα να μιλήσει. «Ο πατέρας μου ήταν δυνατός, υγιής, διαυγής», είπε σε μια συνέντευξη βίντεο που γρήγορα έγινε viral. «Ο θείος μου, ο αδερφός του, κατάφερε να του κάνει ακούσια νοσηλεία, ισχυριζόμενος ότι ο μπαμπάς είχε επεισόδια επιθετικότητας. Ήταν ένα απόλυτο ψέμα. Ο μπαμπάς μεταφέρθηκε στην κλινική Νέα Ελπίδα και 3 μήνες αργότερα ήταν νεκρός. Και ο θείος μου, συμπτωματικά, κληρονόμησε το μερίδιο της οικογενειακής επιχείρησης που ανήκε στον πατέρα μου». Ιστορίες σαν της Άννας πολλαπλασιάστηκαν. Κάθε μία πρόσθετε περισσότερο βάρος, περισσότερες αποδείξεις, περισσότερη απόδειξη ότι το κύκλωμα ήταν πραγματικό, συστηματικό και είχε καταστρέψει ολόκληρες οικογένειες. Η πίεση στις αρχές έγινε αφόρητη. Η εισαγγελία ανακοίνωσε την έναρξη επίσημης έρευνας. Η οικονομική αστυνομία κλήθηκε. Εκδόθηκαν εντάλματα έρευνας και κατάσχεσης για την κλινική Νέα Ελπίδα, για τα εμπλεκόμενα δικηγορικά γραφεία, για τις κατοικίες των ύποπτων γιατρών. Και τελικά, μια δικαστική εντολή διέταξε την άμεση απομάκρυνση όλων των ασθενών από την κλινική Νέα Ελπίδα για ανεξάρτητη ιατρική αξιολόγηση σε άλλα ιδρύματα. Ο Αλέξανδρος έλαβε τα νέα από την Κατερίνα τηλεφωνικώς. Η μητέρα του θα μεταφερόταν την επόμενη μέρα. «Θα είμαι εκεί», είπε αμέσως. «Θα την πάρω προσωπικά». «Αλέξανδρε», δίστασε η Κατερίνα, «προετοιμάσου. Δεν ξέρω σε τι κατάσταση θα είναι η μητέρα σου. 1 εβδομάδα αναγκαστικής φαρμακευτικής αγωγής, απομόνωσης, ακατάλληλης θεραπείας. Μπορεί να έχει προκαλέσει ζημιά». «Δεν έχει σημασία», απάντησε ο Αλέξανδρος. Η φωνή του έσπασε από τη συγκίνηση. «Θα την πάω σπίτι και θα τη φροντίσω, για όσο καιρό χρειαστεί». Εκείνο το βράδυ, μόνο στην σιωπηλή του έπαυλη, ο Αλέξανδρος περπάτησε μέχρι τον κήπο με τις ορχιδέες που τόσο αγαπούσε η μητέρα του. Πολλά από τα λουλούδια είχαν μαραθεί στην απουσία της, χωρίς το προσεκτικό της άγγιγμα, χωρίς την αφοσιωμένη της προσοχή. Αλλά μερικά ακόμα άνθιζαν, πεισματάρικα, ανθεκτικά, αρνούμενα να τα παρατήσουν. «Όπως εσύ, μαμά», ψιθύρισε ο Αλέξανδρος στις ορχιδέες.
Αρνείσαι να τα παρατήσεις. Αντιστέκεσαι. Και αύριο σε φέρνω πίσω στο σπίτι, στον κήπο σου, στη ζωή σου. Υποσχέθηκα ότι θα το διόρθωνα αυτό και το τηρώ. Το πρωί ξημέρωσε συννεφιασμένο στην Αθήνα, αλλά για τον Αλέξανδρο φαινόταν η πιο λαμπρή μέρα της ζωής του. Δεν είχε κοιμηθεί, αλλά δεν ήταν από άγχος ή ανησυχία. Ήταν από προσμονή. Σε λίγες ώρες θα έβλεπε ξανά τη μητέρα του. Και αυτή τη φορά θα την έπαιρνε σπίτι. Η Κατερίνα, η Μαρίνα και ο Δορστερίζος τον συνόδευσαν στην κλινική Νέα Ελπίδα. Το μέρος που πριν από μέρες αντιπροσώπευε ένα σύμβολο καταπίεσης και αδικίας, τώρα ήταν περικυκλωμένο από περιπολικά, βαν της εισαγγελίας και οχήματα του τύπου. Η άψογη πρόσωψη της κλινικής φαινόταν λιγότερο επιβλητική κάτω από το δημόσιο έλεγχο, σαν το ίδιο το κτίριο να ήξερε ότι τα μυστικά του είχαν αποκαλυφθεί. Αστυνομικοί έμπαιναν και έβγαιναν από το κτίριο κουβαλώντας κουτιά με έγγραφα, υπολογιστές, αρχεία. Μέσα, γιατροί και διοικητικοί ανακρίνονταν, ιατρικοί φάκελοι κατάσχονταν, ασθενείς μεταφέρονταν προσεκτικά σε άλλα ιδρύματα για ανεξάρτητη αξιολόγηση. Ο Αλέξανδρος πέρασε από την ασφάλεια, δείχνοντας τη δικαστική εντολή που του έδινε το δικαίωμα να πάρει τη μητέρα του. Ένας αστυνομικός τον συνόδευσε στους λευκούς και ασηπτικούς διαδρόμους της κλινικής μέχρι το δωμάτιο όπου φιλοξενούνταν η κυρία Ελένη. Φιλοξενούνταν. Τι ακατάλληλη λέξη για να περιγράψει μια αιχμαλωσία, σκέφτηκε πικρά ο Αλέξανδρος. Όταν η πόρτα άνοιξε και την είδε, η καρδιά του ράγισε και γέμισε ανακούφιση ταυτόχρονα. Η κυρία Ελένη καθόταν στο κρεβάτι, φορώντας μια απλή νοσοκομιακή ρόμπα, τα γκρίζα μαλλιά της πιο αχτένιστα από ό,τι θυμόταν. Ήταν πιο αδύνατη, το δέρμα της χλωμό, τα μάτια της ελαφρώς θολά από την υπολοιματική επίδραση της φαρμακευτικής αγωγής. Αλλά όταν κοίταξε την πόρτα και είδε τον Αλέξανδρο, κάτι άναψε σε εκείνα τα μάτια. Αναγνώριση, ανακούφιση, αγάπη. «Γιέ μου», ψιθύρισε, η φωνή της αδύναμη αλλά καθαρή. «Ήρθες». Ο Αλέξανδρος διέσχισε το δωμάτιο με 3 μεγάλα βήματα και την τύλιξε στην αγκαλιά του, νιώθοντάς την να τρέμει πάνω του. «Υποσχέθηκα ότι θα ερχόμουν, μαμά», είπε, η φωνή του πνιγμένη. «Υποσχέθηκα ότι θα σε έβγαζα από εδώ». Η κυρία Ελένη γαντζώθηκε στον γιο της, σαν να ήταν το μόνο στέρεο πράγμα σε έναν κόσμο που είχε γίνει ακατανόητος. «Δεν κατάλαβα γιατί με έφεραν εδώ», μουρμούρισε. «Προσπάθησα να εξηγήσω ότι δεν ήμουν άρρωστη, ότι δεν χρειαζόταν να είμαι εδώ. Αλλά κανείς δεν άκουγε, μόνο μου έδιναν φάρμακα, τόσα πολλά φάρμακα. Κι εγώ ήμουν τόσο κουρασμένη, τόσο μπερδεμένη». «Το ξέρω, μαμά, το ξέρω, αλλά τελείωσε τώρα. Πάμε σπίτι». Μια γιατρός που είχε ορίσει η εισαγγελία μπήκε στο δωμάτιο, συστήνοντας τον εαυτό της ως Δρέταρ Μάρθα Οικονόμου. Θα έκανε μια προκαταρκτική αξιολόγηση της κυρίας Ελένης πριν μπορέσει να φύγει από την κλινική. Η αξιολόγηση διήρκεσε περίπου 30 λεπτά. Η γιατρός έκανε απλές ερωτήσεις για τον χρονικό και τοπικό προσανατολισμό. Έλεγξε τα ζωτικά σημεία, εξέτασε το ιστορικό της φαρμακευτικής αγωγής που της χορηγήθηκε τις τελευταίες μέρες. Η έκφρασή της γινόταν πιο σοβαρή με κάθε ανακάλυψη. Όταν τελείωσε, κάλεσε τον Αλέξανδρο έξω από το δωμάτιο. «Κύριε Παπαδόπουλε», είπε με φωνή επαγγελματική, αλλά εμφανώς αγανακτισμένη, «η μητέρα σας υποβλήθηκε σε τεράστιες δόσεις ηρεμιστικών και αντιψυχωσικών εντελώς αχρίαστα. Δεν υπάρχει καμία απόδειξη για οποιαδήποτε ψυχική διαταραχή που να δικαιολογεί αυτή τη θεραπεία. Αυτό που της έκαναν ήταν ειλικρινά εγκληματικό». «Θα αναρρώσει», ρώτησε ο Αλέξανδρος, η φωνή του τεταμένη. «Με τον καιρό, ναι». Ευτυχώς η νοσηλεία ήταν σχετικά σύντομη. Λίγες εβδομάδες παραπάνω κάτω από αυτό το καθεστώς φαρμακευτικής αγωγής και οι βλάβες θα μπορούσαν να ήταν μόνιμες. Αλλά με κατάλληλη παρακολούθηση, σταδιακή διακοπή των φαρμάκων και πολλή φροντίδα, θα πρέπει να επιστρέψει στη φυσιολογική της κατάσταση. Ο Αλέξανδρος ένιωσε τα δάκρυα να καίνε τα μάτια του. «Σας ευχαριστώ, γιατρέ, που τη φροντίσατε», η Δροοικονόμου έγνεψε. «Θα συνταγογραφήσω ένα σχέδιο απογαλακτισμού από τα φάρμακα και θα συστήσω ψυχολογική υποστήριξη για να τη βοηθήσει να επεξεργαστεί το τραύμα αυτής της εμπειρίας. Κανείς δεν θα έπρεπε να περάσει αυτό που πέρασε η μητέρα σας». Όταν ο Αλέξανδρος επέστρεψε στο δωμάτιο,
βρήκε τη Μαρίνα να μιλάει απαλά με την κυρία Ελένη, εξηγώντας ποια ήταν και πώς είχε βοηθήσει να αποκαλυφθεί η αλήθεια. Η κυρία Ελένη άκουγε προσεκτικά και παρά την υπολειμματική σύγχυση, ο Αλέξανδρος έβλεπε την ευφυΐα να λάμπει ακόμα στα μάτια της. Η μητέρα του ήταν δυνατή, είχε επιβιώσει από αυτό και με χρόνο και αγάπη θα ανάρρωνε πλήρως. Η έξοδος από την κλινική καταγράφηκε από κάμερες πολλών μέσων ενημέρωσης. Ο Αλέξανδρος προστάτευσε τη μητέρα του από τα φλας, τυλίγοντάς την με ένα παλτό και οδηγώντας την ευγενικά στο αυτοκίνητο. Η Μαρίνα είχε ήδη ετοιμάσει μια ανακοίνωση προς τον τύπο που ο Αλέξανδρος διάβασε γρήγορα. Μια δήλωση που ζητούσε ιδιωτικότητα για την οικογένεια κατά τη διάρκεια της ανάρρωσης της κυρίας Ελένης, ευχαριστώντας τη δημόσια υποστήριξη και επιβεβαιώνοντας τη δέσμευση για πλήρη δικαιοσύνη για όλα τα θύματα του κυκλώματος. Στο δρόμο για το σπίτι, η κυρία Ελένη ακούμπησε το κεφάλι της στον ώμο του Αλέξανδρου, όπως συνήθιζε να κάνει όταν ήταν παιδί. «Μου έλειψαν τόσο πολύ οι ορχιδέες μου», είπε απαλά. «Λες να είναι ακόμα ζωντανές?» «Μερικές είναι, μαμά, και θα τις φροντίσουμε μαζί. Θα κάνουμε τον κήπο να ανθίσει ξανά». Πίσω στην έπαυλη, το πρώτο πράγμα που ζήτησε η κυρία Ελένη ήταν ένα ζεστό μπάνιο και καθαρά ρούχα. Οι πυρέτριες που είχαν αναστατωθεί βαθιά με ό,τι είχε συμβεί, την υποδέχτηκαν με δάκρυα ανακούφισης και τη βοήθησαν με μητρική φροντίδα. Όταν η κυρία Ελένη κατέβηκε τις σκάλες μία ώρα αργότερα, φορώντας ένα από τα αγαπημένα της φορέματα, με τα μαλλιά λουσμένα και χτενισμένα, έμοιαζε περισσότερο με τον εαυτό της. Ακόμα εύθραυστη, ακόμα επηρεασμένη από τη δοκιμασία, αλλά αναμφίβολα η ίδια δυνατή γυναίκα που ο Αλέξανδρος πάντα γνώριζε. Πήγε κατευθείαν στον κήπο, γονατίζοντας προσεκτικά δίπλα στις ορχιδέες. Τα τρεμάμενα χέρια της άγγιξαν τα ευαίσθητα πέταλα με οικειότητα και αγάπη. «Καημένα λουλούδια», μουρμούρισε. «Ένιωσαν κι αυτά την απουσία μου». Ο Αλέξανδρος γονάτισε δίπλα της. «Θα τις φροντίσουμε μαζί, μαμά. Δεν θα ταξιδεύω πια τόσο πολύ. Δεν θα σε αφήνω πια μόνη». Η κυρία Ελένη γύρισε να τον κοιτάξει και ο Αλέξανδρος είδε δάκρυα στα μάτια της. «Με έσωσες, γιέ μου. Όταν ήμουν εκεί μέσα, μπερδεμένη, φοβισμένη, κρατιόμουν από τη βεβαιότητα ότι δεν θα με εγκατέλειπες. Και είχα δίκιο». Ο Αλέξανδρος την αγκάλιασε απαλά, νιώθοντας την ευθραυστότητά της αλλά και την ανθεκτική δύναμη που πάντα την καθόριζε. «Πάντα θα είμαι εδώ για σένα, μαμά. Πάντα». Εν τω μεταξύ, η καταιγίδα που ο Αλέξανδρος, η Μαρίνα και οι σύμμαχοί τους είχαν εξαπολύσει συνέχιζε να αυξάνεται σε ένταση. Η αστυνομική έρευνα εμβάθυνε, διακλαδιζόμενη σε πολλαπλές κατευθύνσεις. Τραπεζικοί λογαριασμοί δεσμεύτηκαν, έγγραφα αναλύθηκαν, μάρτυρες εξετάστηκαν. Η Λάρισα προσπάθησε να διαφύγει. 2 μέρες μετά τη δημοσίευση του άρθρου της Μαρίνας, πήρε μια πτήση για την Ελβετία, σχεδιάζοντας από εκεί να συνεχίσει για κάποια χώρα χωρίς συνθήκη έκδοσης με την Ελλάδα. Αλλά η Ιντερπόλ είχε ήδη ειδοποιηθεί. Συνελήφθη στο αεροδρόμιο της Ζηρίχης και εκδόθηκε πίσω στην Ελλάδα μέσα σε λίγες μέρες. Η επιστροφή της Λάρισσας ήταν ένα δημόσιο θέαμα, με χειροπέδες, συνοδευόμενοι από αστυνομικούς, μπαίνοντας σε ένα περιπολικό κάτω από το άγρυπνο βλέμμα των καμερών και του εξαγριωμένου πλήθους που είχε συγκεντρωθεί για να τη δει να οδηγείται στη φυλακή. Η γυναίκα που εβδομάδες πριν εξέπεμπε αυτοπεποίθηση και έλεγχο, τώρα φαινόταν μικρή, φοβισμένη, ηττημένη. Ο Μιχάλης ήταν συντετριμμένος. Όταν ο Αλέξανδρος τελικά συναντήθηκε με τον γιο του μετά τη διάσωση της κυρίας Ελένης, ο Μιχάλης έκλαψε όπως δεν είχε κλάψει από παιδί. «Δεν ήξερα, πατέρα», λίγιζε. «Ορκίζομαι ότι δεν ήξερα την έκταση όλων αυτών. Η Λάρισα μου έλεγε ότι ήταν για το καλό της γιαγιάς, ότι οι γιατροί ήξεραν τι έκαναν. Ήμουν δειλός, ήμουν αδύναμος». Ο Αλέξανδρος αγκάλιασε τον γιο του, νιώθοντας τη δική του οργή και πικρία να παλεύουν με την πατρική αγάπη. «Σε χειραγώγησαν, Μιχάλη, όπως και άλλους ανθρώπους, αλλά τώρα έχεις την ευκαιρία να κάνεις το σωστό, να καταθέσεις εναντίον της Λάρισσας, να βοηθήσεις να διασφαλιστεί ότι αυτοί και όλοι οι εμπλεκόμενοι θα πληρώσουν για τα εγκλήματά τους». Ο Μιχάλης συμφώνησε, αποφασίζοντας να συνεργαστεί πλήρως με τις έρευνες. Η μητέρα του, που μέχρι τότε απουσίαζε από τη ζωή του, επανεμφανίστηκε προσφέροντας υποστήριξη.
Ήταν μια γυναίκα με την οποία ο Αλέξανδρος είχε μια σύντομη σχέση δεκαετίες πριν, μια σχέση που δεν λειτουργήσε, αλλά που είχε ως αποτέλεσμα τον Μιχάλη. Ποτέ δεν ήταν πολύ παρούσα στη ζωή του, γιού της, κάτι που πάντα βάραινε τη συνείδηση του Αλέξανδρου ως δική του ευθύνη. Αλλά τώρα, βλέποντας τον Μιχάλη ευάλωτο και να χρειάζεται οικογένεια, επέστρεψε και μαζί άρχισαν να τον βοηθούν να ξαναχτίσει τη ζωή του. Η δίκη ξεκίνησε 3 μήνες αργότερα. Η αίθουσα του δικαστηρίου ήταν γεμάτη κάθε μέρα, με ουρές να σχηματίζονται από τις πρώτες πρωινές ώρες από ανθρώπους που ήθελαν να παρακολουθήσουν την εξέλιξη της υπόθεσης που είχε σοκάρει τη χώρα. Η Λάρισα κατηγορήθηκε για πολλαπλά εγκλήματα. Αρπαγή με δόλο, απάτη κατ' εξακολούθηση, σύσταση εγκληματικής οργάνωσης, πλαστογραφία, υπεξαίρεση και άλλα. Οι εισαγγελείς παρουσίασαν σωρούς αποδείξεων. Οικονομικά, έγγραφα που έδειχναν τη ροή του παράνομου χρήματος. Μαρτυρίες θυμάτων και οικογενειών που καταστράφηκαν από το κύκλωμα. Η συντριπτική ηχογράφηση όπου η Λάρισα ομολογούσε τα πάντα. Αλλά η πιο συγκλονιστική στιγμή της δίκης ήταν όταν η κυρία Ελένη ανέβηκε στο εδόλιο του μάρτυρα. Είχε αναρρώσει αξιοσημείωτα τις εβδομάδες από την απελευθέρωσή της. Με κατάλληλη ιατρική παρακολούθηση, θεραπεία και την αγάπη της οικογένειας, η διάβγεια και η δύναμή της είχαν επιστρέψει πλήρως. Φορώντας ένα κομψό αλλά διακριτικό ταγέρ, η κυρία Ελένη μίλησε με καθαρή και σταθερή φωνή για την εμπειρία της. Περιέγραψε τον φόβο που ένιωσε όταν ένστολοι άνδρες την πήραν από το σπίτι της. Την αβοηθησία του να είσαι κλεισμένος σε ένα ξένο δωμάτιο, να δέχεσαι φαρμακευτική αγωγή παρά τη θέλησή σου, την αυξανόμενη σύγχυση που προκαλούσαν τα φάρμακα που την άφηναν ζαλισμένη και ανίκανη να σκεφτεί καθαρά. Και τέλος, τον τρόμο του να συνειδητοποιήσει ότι κανείς δεν πίστευε τις διαμαρτυρίες της για τη λογική της. «Σκεφτόμουν αν θα τρελαινόμουν στα αλήθεια», είπε. Η φωνή της έσπασε ελαφρώς για πρώτη φορά. Αν η φαρμακευτική αγωγή συνεχιζόταν, αν η απομόνωση επέμενε, αν κανείς δεν ερχόταν να με σώσει, νόμιζα ότι θα πέθαινα σε εκείνο το μέρος, μακριά από το σπίτι μου, τις ορχιδέες μου, τον γιο μου. Και όλα για την απληστία. Όλα επειδή κάποιος αποφάσισε ότι η ζωή μου άξιζε λιγότερο από τα χρήματά μου. Δεν υπήρχε στεγνό μάτι στην αίθουσα του δικαστηρίου. Ακόμα και ο δικαστής, ένας έμπειρος άνδρας συνηθισμένος σε δύσκολες υποθέσεις, χρειάστηκε να σταματήσει για μία στιγμή για να συνέλθει. Κατέθεσαν και άλλοι. Η Άννα Μιχαηλίδου μίλησε για τον πατέρα που έχασε. Ο δοκτώρα Ρίζος περιέγραψε λεπτομερώς τις παρατυπίες που είχε παρατηρήσει. Η Μαρίνα παρουσίασε όλα τα έγγραφα που είχε συλλέξει. Οικογένεια μετά από οικογένεια μοιράστηκε παρόμοιες ιστορίες απώλειας, χειραγώγησης και αδικίας. Οι συνεργοί της Λάρισσας δικάστηκαν επίσης γιατροί που υπέγραψαν ψευδείς γνωματεύσεις. Ο δικαστής Αντώνης Καράς που ενέκρινε νοσηλίες χωρίς τη δέουσα επιμέλεια. Διοικητές της κλινικής Νέα Ελπίδα που διευκόλυναν το κύκλωμα. Δικηγόροι που ετοίμασαν δόλια έγγραφα. Ο καθένας αντιμετώπιζε τις δικές του κατηγορίες, τις δικές του δίκες, τις δικές του καταδίκες. Όταν η τελική ετυμηγορία αναγνώστηκε 3 μήνες μετά την έναρξη της δίκης, η ποινή ήταν αυστηρή. Η Λάρισα καταδικάστηκε σε 28 χρόνια φυλάκισης, χωρίς δικαίωμα αναστολής τα πρώτα 10 χρόνια. Η περιουσία της κατασχέθηκε για να αποζημιωθούν τα θύματα. Οι συνεργοί της έλαβαν ποινές που κυμαίνονταν από 8 έως 20 χρόνια, ανάλογα με το επίπεδο εμπλοκής τους. Η κλινική Νέα Ελπίδα έκλεισε οριστικά. Το κτίριό της θα μετατρεπόταν σε κέντρο υποστήριξης ευάλωτων ηλικιωμένων, μια ηρωνία που δεν διέφυγε από κανέναν, και ίσως η πιο σημαντική συνέπεια, ξεκίνησε μια ευρεία μεταρρύθμιση στο σύστημα των ακούσιων νοσηλειών. Εφαρμόστηκαν νέες εγγυήσεις. Οι ανεξάρτητες ιατρικές αξιολογήσεις έγιναν υποχρεωτικές. Η δικαστική διαδικασία απέκτησε περισσότερη εποπτεία και διαφάνεια. Όλα για να διασφαλιστεί ότι ο τρόμος που υπέστη η κυρία Ελένη και τόσοι άλλοι δεν θα μπορούσε ποτέ να ξανασυμβεί. 1 χρόνο μετά τη διάσωση της κυρίας Ελένης, ο Αλέξανδρος οργάνωσε μια ειδική τελετή στην έπαυλή του. Συγγενείς θυμάτων, δημοσιογράφοι, δικηγόροι, ηθικοί γιατροί, όλοι ήταν καλεσμένοι. Ήταν η επίσημη έναρξη του Ιδρύματος Ελένη Παπαδοπούλου για την προστασία των ευάλωτων ηλικιωμένων.
Το Ίδρυμα θα προσέφερε δωρεάν νομική βοήθεια σε οικογένειες που υποψιάζονταν χειραγωγήσεις, εκπαίδευση για τα δικαιώματα των ηλικιωμένων, ψυχολογική υποστήριξη σε θύματα δόλιων νοσηλειών και θα συνεργαζόταν ενεργά με τις αρχές για την παρακολούθηση και τη βελτίωση του συστήματος ψυχικής υγείας στην Ελλάδα. Η κυρία Ελένη, τώρα πλήρως αναρωμένη και πιο ζωντανή από ποτέ, ήταν η πρώτη που μίλησε στην τελετή. Βρισκόταν στον κήπο της, περιτριγυρισμένη από τις ορχιδέες που είχε φροντίσει με τόση αφοσίωση, λουλούδια που τώρα άνθιζαν σε «Όλη τους τη δόξα». «Επιβίωσα από κάτι που κανείς δεν θα έπρεπε να επιβιώσει», ξεκίνησε. Η σταθερή φωνή της έφτανε σε όλους τους παρευρισκόμενους. «Με πήραν από το σπίτι μου, από τη ζωή μου. Μου φέρθηκαν σαν να ήμουν ψυχικά ανίκανη, ενώ ήμουν απόλυτα διαυγής. Μου έδιναν φάρμακα μέχρι που σχεδόν έχασα όντως τη λογική μου. Και όλα για την απληστία. Όλα επειδή η περιουσία μου ήταν πιο πολύτιμη από την ανθρωπιά μου». Έκανε μια παύση, κοιτάζοντας τον Αλέξανδρο με περηφάνεια και αγάπη. «Αλλά ο γιος μου δεν με εγκατέλειψε. Ούτε η σύμμαχη που βρήκε στον δρόμο του, η Μαρίνα Στεφάνου, που ρίσκαρε την καριέρα της για να αποκαλύψει την αλήθεια. Η Κακατερίνα Δημητρίου, που πολέμησε ακούραστα στο νομικό σύστημα. Ο δοκτώρ Νίκος Ρίζος, που είχε το θάρρος να καταγγείλει ακόμα και γνωρίζοντας τις συνέπειες. Και τόσοι άλλοι που αρνήθηκαν να αποδεχτούν την αδικία. Το κοινό χειροκρότησε και η κυρία Ελένη χαμογέλασε. Αυτό το Ίδρυμα υπάρχει για να διασφαλίσει ότι άλλες οικογένειες δεν θα περάσουν αυτό που περάσαμε εμείς, για να προστατεύσει τους πιο ευάλωτους ανάμεσά μας, για να υπενθυμίσει στην κοινωνία ότι οι ηλικιωμένοι δεν είναι αναλώσιμοι, ότι οι ζωές τους έχουν αξία ανεξάρτητα από το πόσα χρήματα έχουνε. Ο Αλέξανδρος ανέβηκε στην αυτοσχέδια σκηνή που είχε στηθεί στον κήπο, στεκόμενος δίπλα στη μητέρα του. Κοίταξε το συγκεντρωμένο πλήθος, βλέποντας πρόσωπα ανθρώπων που είχαν υποφέρει, που είχαν παλέψει, που είχαν νικήσει. «Αυτό το Ίδρυμα είναι κάτι περισσότερο από μια οργάνωση», είπε. «Είναι μια δέσμευση. Μια δέσμευση να μην επιτρέψουμε ποτέ ξανά στο σύστημα να χρησιμοποιηθεί για να καταστρέψει οικογένειες. Να διασφαλίσουμε ότι η απληστία και η διαφθορά δεν θα νικήσουν την αγάπη και την ανθρωπιά». Τους επόμενους μήνες το Ίδρυμα Ελένη Παπαδοπούλου αναπτύχθηκε γρήγορα. Υποθέσεις έφταναν από όλη την Ελλάδα. Απελπισμένες οικογένειες που αναζητούσαν βοήθεια, ευάλωτοι ηλικιωμένοι που χρειάζονταν προστασία, καταγγελίες για παρατυπίες σε άλλα ιδρύματα. Και το Ίδρυμα απαντούσε σε κάθε κάλεσμα, ερευνώντας, παρεμβαίνοντας, παλεύοντας. Η Μαρίνα συνέχισε το δημοσιογραφικό της έργο, τώρα επικεντρωμένη σε θέματα κοινωνικής δικαιοσύνης και προστασίας των ευάλωτων. Οι έρευνές της κέρδισαν εθνικά και διεθνή βραβεία. Έγινε μια σεβαστή φωνή, που φοβούνταν όσοι λειτουργούσαν στις σκιές και γιόρταζαν όσοι αναζητούσαν το φως. Ο δόκτωρ Ρίζος βρήκε θέση σε ένα δημόσιο νοσοκομείο, όπου μπορούσε να ασκήσει την ιατρική με ηθική και ακεραιότητα. Έγινε επίσης σύμβουλος του Ιδρύματος, βοηθώντας στον εντοπισμό ύποπτων περιπτώσεων και εκπαιδεύοντας άλλους επαγγελματίες για τα σημάδια των δόλιων νοσηλειών. Η Κατερίνα επέκτηνε τη νομική της πρακτική, ειδικευόμενη στο δίκαιο των ηλικιωμένων και των ανίκανων. Προσέφερε μέρος του χρόνου της δωρεάν μέσω του Ιδρύματος, διασφαλίζοντας ότι η δικαιοσύνη δεν ήταν προνόμιο μόνο των πλουσίων. Ο Μιχάλης, αφού πήρε διαζύγιο από τη Λάρισα και πέρασε από εκτεταμένη θεραπεία, ξαναέχτισε σιγά σιγά τη ζωή του. Συμφιλιώθηκε πλήρως με τον Αλέξανδρο και την κυρία Ελένη, άρχισε να εργάζεται στην οικογενειακή επιχείρηση, αυτή τη φορά με ανανεωμένο σκοπό και συνείδηση των ευθυνών που συνοδεύουν το προνόμιο. Και η κυρία Ελένη, η ανθεκτική επιζώσα στο κέντρο όλων αυτών, άνθησε όπως οι αγαπημένες της ορχιδέες. Έγινε το πρόσωπο του Ιδρύματος, ταξιδεύοντας σε όλη τη χώρα, μοιράζοντας την ιστορία της, εμπνέοντας άλλους να παλέψουν, να αντισταθούν, να μην τα παρατήσουν ποτέ. Στα 75 της είχε περισσότερη ενέργεια και σκοπό από πολλούς ανθρώπους της μισής της ηλικίας. Ένα κυριακάτικο απόγευμα, 1,5 χρόνο μετά την απελευθέρωσή της, ο Αλέξανδρος βρήκε τη μητέρα του στον κήπο, όπως πάντα. Κλάδευε απαλά τις ορχιδέες, σιγοτραγουδώντας μια παλιά μελωδία που θυμόταν από την παιδική του ηλικία.
«Πώς είναι τα λουλούδια σου, μαμά?» ρώτησε, καθισμένος δίπλα της. «Ανθίζουν», απάντησε με ένα χαμόγελο. «Όπως εμείς, αφού σχεδόν πεθάναμε, ανθίζουμε». Ο Αλέξανδρος πήρε το χέρι της, παρατηρώντας τα σημάδια του χρόνου και της ζωής σε αυτό το δέρμα. «Είσαι ο πιο δυνατός άνθρωπος που ξέρω». Η κυρία Ελένη έσφιξε το χέρι του γιού της. «Δεν είμαι δυνατή, αγάπη μου, απλώς πεισματάρα. Αρνήθηκα να τα παρατήσω, αρνήθηκα να με σπάσουν και είχα εσένα για να μου δώσεις λόγο να παλέψω». «Πάντα θα είμαι εδώ, μαμά. Το ξέρω, γιέ μου. Πάντα το ήξερα». Έμειναν εκεί καθισμένοι σε μια άνετη σιωπή, περιτριγυρισμένοι από τις ορχιδέες που είχαν δει τα πάντα, τα λουλούδια που μαράθηκαν στην απουσία της κυρίας Ελένης και άνθησαν στην επιστροφή της. Τέλεια σύμβολα ανθεκτικότητας, ομορφιάς και της ικανότητας να επιβιώνεις ακόμα και στις πιο αντίξωες συνθήκες. Η ιστορία της κυρίας Ελένης και του Αλέξανδρου έγινε έμπνευση για πραγματικές αλλαγές στο σύστημα. Οι νόμοι μεταρρυθμίστηκαν, οι προστασίες ενισχύθηκαν. Και παρόλο που ο αγώνας κατά της διαφθοράς και της εκμετάλλευσης δεν τελείωνε ποτέ εντελώς, τουλάχιστον τώρα υπήρχαν άγρυπνοι φύλακες. Υπήρχαν άνθρωποι πρόθυμοι να παλέψουν. Υπήρχε ελπίδα και σε μια έπαυλη στην Κηφισιά, σε έναν κήπο γεμάτο ορχιδέες, μια μητέρα και ο γιος της βρήκαν γαλήνη. Βρήκαν θεραπεία. Βρήκαν τον δρόμο της επιστροφής ο ένας στον άλλον, αφού σχεδόν τα έχασαν όλα. Γιατί στο τέλος δεν ήταν τα χρήματα που νίκησαν. Δεν ήταν η εξουσία ή οι διασυνδέσεις ή οι νομικές χειραγωγήσεις. Ήταν η αγάπη. Η αγάπη ενός γιου για τη μητέρα του. Η αγάπη που αρνήθηκε να αποδεχτεί την αδικία. Η αγάπη που μετακίνησε βουνά, γκρέμισε αυτοκρατορίες διαφθοράς και έφερε φως εκεί που υπήρχε μόνο σκοτάδι. Και αυτή η αγάπη, τόσο αγνή και ακλόνητη όσο οι ορχιδέες που συνέχιζαν να ανθίζουν, ήταν η αληθινή κληρονομιά που η κυρία Ελένη και ο Αλέξανδρος θα άφηναν στον κόσμο. Τέλος της ιστορίας, αγαπητοί ακροατές. Ελπίζουμε η ιστορία της κυρίας Ελένης και του Αλέξανδρου να άγγιξε βαθιά την καρδιά σας. Αν συγκινηθήκατε με αυτό το ταξίδι αγώνα αγάπης και δικαιοσύνης, αφήστε το like σας, εγγραφείτε στο κανάλι και πείτε μας στα σχόλια ποια στιγμή σας σημάδεψε περισσότερο. Ήταν το θάρρος του Αλέξανδρου να αντιμετωπίσει τη διαφθορά, η ανθεκτικότητα της κυρίας Ελένης, η αποφασιστικότητα της Μαρίνας να αποκαλύψει την αλήθεια. Κάθε μέρα φέρνουμε έντονες ιστορίες σαν αυτή, που αποκαλύπτουν την πιο βαθιά πλευρά της ανθρώπινης ψυχής, τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε και τη δύναμη που βρίσκουμε όταν αρνούμαστε να εγκαταλείψουμε αυτούς που αγαπάμε. Η συμμετοχή σας στα σχόλια εμπνέει νέες ιστορίες και δυναμώνει την κοινότητά μας. Σας περιμένουμε στο επόμενο επεισόδιο με μια ακόμα αφήγηση που θα σας κάνει να σκεφτείτε για την οικογένεια, τη δικαιοσύνη και τη μεταμορφωτική δύναμη της αγάπης. Μέχρι σύντομα.